Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Spoiler The Podcast. Πολλά επεισόδια κάνουμε τελευταία. Ναι, καλή, τι έγινε? Εγώ νόμιζα ότι θα αλλάξει χρονολογία. Μήπως αυτή είναι το comeback, το πραγματικό? Όχι, αλλά δεν πειράζει. Ας όψετε τώρα που ήσουν έξαλλη και έπρεπε κάπου να ξεσπάσεις. Λοιπόν, έχω να κάνω ένα... Θα δώσω warning για αυτό το επεισόδιο. Trigger warning. Αρχικά θα τρώω για λίγο, γιατί πεινάω. Κατά δεύτερον, είμαι πολύ θυμωμένη. Και αυτό που έχετε πατήσει τώρα θα είναι 1 ώρα απόλυτου κραξίματος. Εγώ προειδοποίησα, άμα θέλετε να μείνετε παρακαλώ ευχαρίστως, άμα θέλετε να φύγετε παρακαλώ ευχαρίστως. Όπως έχετε καταλάβει λοιπόν και από τον τίτλο, θα σχολιάσουμε τη δεύτερη σεζόν του Last of Us. Ναι. Από 2 διαφορετικά POV, το δικό μου που έχω παίξει το παιχνίδι και της Βασιλείας που δεν έχει παίξει και δεν είχε ιδέα της ιστορίας, ας πούμε. Ναι, πέρα από το... Εντάξει, το μοναδικό spoiler που ψιλοήξερε σοβαρό ήταν ότι πεθαίνει ο Τζοέλ. Όχι, ναι, αλλά έφαγα και άλλα spoiler κατά τη διάρκεια. Άρα Δηλαδή δεν ήταν τόσο σημαντικά. Και για την άλλη που ήταν έγκυος, ναι. Εντάξει, δεν ήταν τόσο σημαντικά, ήταν spoiler όμως. Οπότε θα το σχολιάσουμε από αυτές τις 2 διαφορετικές οπτικές, γιατί θεωρώ ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία το τι βλέπεις γνωρίζοντας και το τι βλέπεις χωρίς να γνωρίζεις ή χωρίς να έχεις περάσει την εμπειρία του παιχνιδιού. Παρ' όλα αυτά θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι έχουμε βγάλει επεισόδιο για το παιχνίδι με τα λάμα στο Θιβέτ πριν από 1,5 χρόνο, 2 νομίζω. Το οποίο μπορείτε να πάτε να ακούσετε για να, τέλος πάντων, ακούσετε μια πιο εμπεριστατωμένη άποψη πάνω στο παιχνίδι, γιατί δεν θα... ή θα προσπαθήσω μάλλον να μην επεκταθώ τόσο πολύ στα του παιχνιδιού γεγονότα. Να μην φάω κι άλλα spoiler. Όχι, παρακάτω από όσο είδαμε από τη σειρά δεν θα πω, ή τέλος πάντων δεν χρειάζεται να πω, αλλά θα προσπαθήσω να μην ασχοληθώ τόσο πολύ με τα του παιχνιδιού ή όσο μπορώ τέλος πάντων. Ξεκίνα εσύ με μια γενική σου άποψη για τη δεύτερη σεζόν, για να μην ξεκινήσω εγώ έτσι αυστηρά. Και να σου πω κι εγώ μετά και πες μου και μια βαθμολογία που θα του βάλεις. Θα προτιμούσα να μην είχα φάει το spoiler για τον Τζοέλ, γιατί πιθανολογώ ότι αν δεν το είχα φάει θα είχα πάθει τρομερό λαλά στο δεύτερο επεισόδιο. Αλλά ρε παιδί μου, ξέρεις, από αυτά τα ωραία λαλά που παθαίνεις στις σειρές που λες όχι, τύπου Ned Stark πεθαίνει στην πρώτη σεζόν και λες γιατί, τι, πώς, κάπως έτσι ας πούμε. Θα προτιμούσα να μην το είχα φάει, για να είμαι ειλικρινής. Αφού το έφαγα τώρα όμως, να ήταν κι άλλο, θα πω σίγουρα ότι η δεύτερη σεζόν ήταν πολύ κατώτερη από την πρώτη. Δηλαδή... Θέλω να μιλήσεις χωρίς να είσαι επηρεασμένη καθόλου από αυτά που εγώ έλεγα κατά τη διάρκεια που το βλέπαμε. Όχι, αλλά γιατί δεν έλεγες μόνο εσύ. Κι εγώ έλεγα. Ρε παιδί μου, εγώ είπα ότι μη έχοντας παίξει το παιχνίδι, ναι, αυτό που βλέπω είναι καλό. Ωραία. Τελεία. Δεν είναι ούτε wow, δεν είναι ούτε τίποτα. Και σου λέω, η δεύτερη σεζόν για μένα ήταν κατώτερη αρχικά σεναριακά. Δηλαδή θεωρώ ότι το σενάριο ήταν γραμμένο όχι στο πόδι απλά. Οι διάλογοι ήταν άθλιοι. Ίσως να έπρεπε να είχε αλλάξει η Μπέλα Ράμσι τελικά σαν πρωταγωνίστρια. Δεν θυμάμαι τι είχα πει στην πρώτη σεζόν. Νομίζω στην πρώτη σεζόν μου είχε αρέσει. Αλλά τώρα που περνάνε και κάποια χρόνια, δηλαδή έχει αυτό το time jump, 5 χρόνια νομίζω κιόλας δεν είναι, που δεν είναι και μικρό, δεν είναι 1 χρόνο ας πούμε, 2, 6 μήνες μετά, νομίζω ότι κάπου λίγο κλώτσισε κι αυτό. Γενικά, ναι, βλέπετε, αλλά μέχρι εκεί, δηλαδή δεν παθαίνω, ας πούμε, τελείωσε έτσι όπως τελείωσε η δεύτερη σεζόν, δεν λέω, τώρα πρέπει να βγει η τρίτη αύριο. Ούτε που με νοιάζει. Δηλαδή, μέχρι να βγει και η τρίτη, εμείς θα έχω παίξει μάλλον και τα 2 τα παιχνίδια, γιατί θα πάρει και αυτό ένα διάστημα. Οπότε, και να μου έλεγαν ότι αύριο The Last of Us is cancelled, θα έλεγα εντάξει, συνεχίζουμε. Καλά, εγώ μπορεί και να χαιρόμουν πιο πολύ με αυτή την απόφαση. Καλά, εγώ ακριβώς επειδή δεν έχω παίξει το παιχνίδι, θα ήμουν πάρα πολύ Δηλαδή, εντάξει, δεν ξέρω, νομίζω, ενώ δεν είχε και αυτό το ατμοσφαιρικό ρε παιδί μου που είχε η πρώτη σεζόν. Εγώ που θυμάσαι πως φοβόμουν στην πρώτη σεζόν. Δηλαδή την έβλεπα κυριολεκτικά και είχα όλη την ώρα κάτι μπροστά μου για να μην πεταχτεί τίποτα. Εδώ πέρα δεν το νιώσα καθόλου. Εντάξει, θα μου πεις, δεν είναι αυτό το επίκεντρο, γίνονται άλλα 500 πράγματα. Ναι, αλλά από τη στιγμή που έχουν αλλάξει κάποια πράγματα κάπως από το παιχνίδι, ξέρω εγώ.
Βάλτε λίγο ρε παιδί μου και το τρομακτικό, ας πούμε. Βάλτε το λίγο πιο πολύ. Ζόμπι δεν είχε καθόλου, δεν το συζητώ. Δεν είχε καθόλου, ναι. Δηλαδή, βάλτε λίγο κι αυτό, για αυτόν που δεν έχει κιόλας παίξει το παιχνίδι, να νιώσει ρε παιδί μου το ίδιο όπως ένιωσα στην πρώτη σεζόν. Σου λέω τίποτα. Άπατη πήγε και η ιστορία εκείνη. Κανένα τρόμος τώρα. Μια χαρά έφυγα από το σπίτι μου, κανονικά. Shout out, ποιος θυμάται αυτή την ιστορία από το πρώτο επεισόδιο που κάνουμε για το Last of Us Season 1. Με βίντεο. Κιόλας. Που το έχω ανεβάσει και στο προφίλ του Instagram, του Spoiler the Podcast. Καλά, top ιστορία. Και η αλήθεια είναι πολύ αληθινή. Βάλε μας και μια βαθμολογία μέχρι να φάω τα τελευταία μου δρακουλένια για να προετοιμαστώ πολύ ψυχολογικά για αυτά που έχω να πω. Δεν θυμάμαι, ξέρεις τι, θα ήθελα να δω τι είχα βάλει στο πρώτο, η αλήθεια είναι. Εγώ θυμάμαι ότι του είχα βάλει σίγουρα 10 στην πρώτη σεζόν, εμένα μου είχε αρέσει πάρα πολύ. Νομίζω ότι ψηλό είχαμε συμφωνήσει ότι σου άρεσε και εσένα δηλαδή πάρα πολύ και ίσως του είχες βάλει 9. Ναι, δεν θα του έβαζα 10 γιατί 10 δεν πρέπει να έχεις βάλει. Θα περίμενα να βγει και η δεύτερη σεζόν. Ίσως σε κάπου εκεί πιστεύω στο 8 ή με 9 πρέπει να έβαλα. Ότι μου είχε αρέσει, αυτό το θυμάμαι σίγουρα. Full κιόλας μου είχε αρέσει. Μα είχε τελειώσει η πρώτη σεζόν και εκεί που δεν ήταν και cliffhanger νομίζω η πρώτη σεζόν εκεί που τελείωνε. Ήμουνα σε φάση γαμώτα τώρα γιατί πρέπει να περιμένουμε τόσο καιρό για να βγει η δεύτερη. Γιατί ξέραμε ήδη ότι θα περιμένουμε καιρό. Τώρα δεν το νιώσα καθόλου αυτό. Σου λέω δεν με απασχόλησε καθόλου. Τι βαθμολογία. Νομίζω ένα 6 στα 10 θα το βάλω. Α, τόσο λίγο. 6, σου λέω, δεν μου πέρα από τον θάνατο του Τζόελ, που ήτανε, γιατί εκείνη την απεικόνηση την είδα και πώς ήταν και στο παιχνίδι. Ήταν πολύ κομπλέ απεικόνηση για σειρά νομίζω στην τηλεόραση ας πούμε. Νομίζω πέρα από αυτό δεν έχω κάτι έτσι αξιοσημείωτο. Δηλαδή, ειδικά στα τελευταία επεισόδια, οι διάλογοι είναι, όσο τους θυμάμαι, θέλω να βγάλω τα μάτια μου. Μάλιστα. Οπότε ναι, νομίζω ότι και ίσως και πολύ του βάζω, δεν ξέρω. Θα πω όμως ένα 6 στα 10. Και μια γουλιά νερό. Κάτι άλλο θα κάνεις, ένα μπάνιο θέλεις, να σου βάλουμε έτσι καμιά πετσέτα να σου βγάλουμε. Να πω σε αυτό το σημείο ότι επειδή δεν έχω κάνει σημειώσεις, γενικά οι παρατηρήσεις που έχω για αυτό που είδα με το έκτρωμα, δηλαδή περί εκτρώματος πρόκειται. Δηλαδή εσύ τι θα του βάζεις αν θεωρείς το δικό μου χαμηλό? 1 εγώ του βάζω. Αν μπορούσα να του βάλω 0, θα έβαζα 0 στη δεύτερη σεζόν. Ειλικρινά είναι τόσες πολλές παρατηρήσεις που έχω να κάνω που δεν ξέρω αν θα τις θυμηθώ όλες. Μακάρι να μπορέσω να τις θυμηθώ γιατί δεν έχω κάνει και σημειώσεις. Δεν ρώτησα καν στο Instagram τις γνώμες σας για τη δεύτερη σεζόν τόσο πολύ. Έχω χαωθήμα αυτή τη σεζόν. Τόσο πολύ ανυπομονείς να κράξεις μόνο εσύ που δεν με ενδιαφέρει, λέει, τι θα πούν οι υπόλοιποι. Κοίταξε. Και θυμάμαι, να τελειώσω. Και θυμάμαι κιόλας να βλέπουμε το πρώτο επεισόδιο. Τα πρώτα 2 δεν ήταν. Όχι, το πρώτο ήταν μόνο. Ναι. Να βλέπουμε το πρώτο επεισόδιο και με είχαν ρωτήσει κιόλας τα λάμα πώς μου είχε φανεί. Γιατί αυτοί δεν είχαν προλάβει να το δουν ακόμα. Και λέω, δεν ξέρω, μου άρεσε πολύ καλά ξεκινάει. Τι το ήθελα και το είπα, δεν έλεγα καλύτερα τον Τζόκερ, ξέρω εγώ. Με τη Λίνα που μιλήσαμε σε κάποια φάση στο 3ο ή 4ο επεισόδιο, μου είχε πει ότι της άρεσε μέχρι τότε. Που εγώ ήμουνα ήδη off. Δεν είχα χάσει κάθε ελπίδα για αυτό που βλέπουμε. Αλλά άμα μας ακούνε τα λάμα, γράψτε μας εν τέλει η σεζόν σας σύνολο, αν σας άρεσε ή όχι. Λοιπόν, θα Κάμερα πω... σε μένα. Κάμερα σε μένα. Σίγουρα αντιλαμβάνομαι ότι το να μην έχεις παίξει το παιχνίδι και να μην έχεις περάσει αυτή την εμπειρία, γιατί περί εμπειρίας πρόκειται. Αν δεις τη σειρά χωρίς να ξέρεις καθόλου τι γίνεται και τον αντίκτυπο των χαρακτήρων κτλ. Στο παιχνίδι, σίγουρα αυτό που βλέπεις είναι καλό. Okay, μέχρι εκεί μπορώ να το δεχτώ. Μπορείς να το δεχτείς, ναι. Τώρα, έχοντας παίξει το Last of Us το Part 2, το οποίο πέραν του ότι εμένα είναι το αγαπημένο μου παιχνίδι, δεν έχω παίξει πάρα πολλά παιχνίδια σε αυτή τη ζωή μέχρι τώρα. Έχω παίξει αρκετά. Τέτοιου τύπου παιχνίδια. Έτσι, μιλάμε τώρα για story-driven παιχνίδια. Για μένα είναι το καλύτερο παιχνίδι που έχω παίξει ποτέ μου. Και το αγαπημένο μου φυσικά, αλλά σαν γενικότερο πλαίσιο είναι το καλύτερο παιχνίδι που υπάρχει εκεί έξω. Και γιατί το λέω αυτό? Όταν βγήκε το Last of Us το Part 2 πριν από καμιά δεκαριά χρόνια, έκανε τόσο πρωτοποριακά πράγματα για παιχνίδι, και το πρώτο τέλος πάντων και το δεύτερο, που ο διχασμός που είχε φέρει στους gamers τότε ήταν τόσο μεγάλος με όλα αυτά που αποφάσισε να κάνει μέσα στο story. Δηλαδή το ότι παίρνεις τον βασικό σου πρωταγωνιστή και τον σκοτώνεις μέσα στα πρώτα 15 λεπτά του παιχνιδιού είναι ακραίο. Ναι, είναι ακραίο ρίσκο. Και γενικά η ιστορία ήταν τόσο βασισμένη σε πάρα πολλά ρίσκα,
που σε κάποιους άρεσαν, σε κάποιους δεν άρεσαν. Δηλαδή, ναι. οι περισσότερες απόψεις είναι πολύ 0% για το Part 2. Οι μισοί το συγχαίνονται, οι άλλοι μισοί τους αρέσει πάρα πολύ. Αλλά, σαν σύνολο, είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει επηρεάσει υπερβολικά πάρα πολύ όλο τα παιχνίδια, ας πούμε, από τότε μέχρι σήμερα και γενικότερα την όλη φάση του παίζω ένα παιχνίδι το οποίο μοιάζει με ταινία ή με σειρά στο PlayStation, στον υπολογιστή μου ή όπου στο διάλογο θέλω να το παίξω, τέλος πάντων. Ναι. Για να μην σχολιάσω ότι είναι ίσως το μοναδικό. Το μοναδικό δεν είναι, αλλά πρέπει να είναι το πρώτο παιχνίδι που έχει main πρωταγωνιστή, ο οποίος είναι LGBTQ, τέλος πάντων. Ναι. Whatever. Το οποίο επίσης για 2014 ήταν κάτι που δεν μπορούσες να το κάνεις με τίποτα. Δηλαδή, παίζει το μόνο πράγμα που υπήρχε τότε στην τηλεόραση γενικότερα ήταν το Orange is the New Black. Δεν ξέρω αν υπήρχε κάτι άλλο που να είχε λεσβία πρωταγωνίστρια. Δεν θυμάμαι κι εγώ. Αλλά στα αρχίδια μου δεν είναι, για μένα δεν με νοιάζει καθόλου αυτό. Παίρνεις ένα παιχνίδι λοιπόν, το οποίο είναι τόσο. Έχει τρελό σενάριο. Ναι, έχει τρελό σενάριο. Γιατί σε τέτοιου είδους παιχνίδια δεν έχεις, ρε παιδί μου. Και εμένα αυτή ήταν επίσης μια μεγάλη μου ένσταση. Έχοντας διαβάσει, ρε παιδί μου, για το τι μεγάλο ντόρο έχει κάνει το Last of Us το 2 και έχω ακούσει από άτομα που το έχουν παίξει χωρίς να έχω φάει spoiler, το τι σενάριο, το τι. Τα sequences που είχε μέσα, όχι δηλαδή το παιχνίδι, το gameplay αυτό καθ' αυτό, ακόμα αλλά και το story. gameplay είναι καταπληκτικό. Είναι καταπληκτικό, αλλά τώρα είναι δεν μιλάμε. Δηλαδή τόσο προσεγμένο. Δεν μιλάμε όμως τώρα για το gameplay, γιατί σχολιάζουμε τη σειρά. Οπότε, όλο το story, ο κάθε χαρακτήρας που έχουν χτίσει, οι διάλογοι κτλ. Ήταν όλα προσεγμένα μέχρι το τέλος. Και λέω, ρε γαμώτο, πώς γίνεται, ρε παιδί μου, στη σειρά εγώ αυτό να μην το πήρα? Δηλαδή, δεν είδα αυτή τη σειρά και είπα προσεγμένοι, καλογραμμένοι χαρακτήρες. Όχι, σίγουρα όχι. Φυσικά και όχι. Και μου κάνει εντύπωση πως από τη στιγμή που αντλούν έμπνευση από αυτό το παιχνίδι, δεν καταφέρανε να κάνουν αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πόσο δύσκολο μπορεί να είναι. Εμένα μου κάνει εντύπωση πως τα ίδια άτομα που φτιάξανε το ένα πράγμα του καταστρέψανε τόσο πολύ όταν το μετέφεραν στην τηλεόραση. Εκτός αν τους έβαλε χέρι το στούντιο. Εγώ θα σου πω ποιο πιστεύω ότι είναι το. Γιατί και αυτά παίζουν. Γιατί μπορεί οι δημιουργοί της σειράς να έχουν ένα όραμα, ναι, αλλά επειδή είναι πολλά τα λεφτάρι, μπαίνουν και άλλα πράγματα από πίσω. Εγώ θα σου πω ποιο πιστεύω ότι είναι. Έχοντας σκεφτεί πάρα πολύ το τι συνέβη και έχοντας δει πάρα πολλά βίντεο και αναλύσεις και δεν ξέρω εγώ τι, περισσότερο κλείνω στο ότι επειδή το video game community γενικά είναι κατά βάση απαρτισμένο από άντρες. Ναι. Όταν πρωτοφτιάχτηκε το παιχνίδι, ο βασικός χαρακτήρας που είναι η Έλλη έπρεπε να μπορεί, όταν παίζεις με αυτόν τον χαρακτήρα, ένας άντρας να θέλει να παίξει το παιχνίδι. Ναι. Οπότε η Έλλη σαν χαρακτήρα στο παιχνίδι είναι τρομερά brutal, σκοτώνει τους πάντες, δεν την νοιάζει τίποτα, μόνο revenge και δεν ξέρω και εγώ τι. Αλλά όταν βγαίνει σειρά, επειδή θα σου το δουν όλοι, ναι, το κάνεις τόσο πολύ dramatize για να είναι λίγο πιο appealing στο κοινό, ας πούμε, που, γιατί δεν θα το δουν αυτοί που παίζουν video games, θα το δουν όλοι. Ναι. Οπότε το αλλάζεις τόσο πολύ, γιατί πιστεύεις ότι έτσι θα έχεις περισσότερο κοινό. Το οποίο φυσικά δεν συνέβη, γιατί η δεύτερη σεζόν είχε τους μισούς τηλεθεατές από την πρώτη. Άκου τώρα. Είχε πολύ χαμηλό τέτοιο τηλεθεατών η δεύτερη σεζόν. Το διάβασα και αυτό και λέω τι φάση. Φαντάσου. Δεν ξέρω αν όντως ισχύει αυτό. Δηλαδή νιώθω ότι θα μπορούσε να είναι. Κοίταξε να δεις. Κάτι τέτοιο. Απ' τη μια δεν μπορούμε να περιμένουμε πιστή μεταφορά. Όχι, βέβαια, δηλαδή είναι όχι, το ίδιο βέβαια. πράγμα που συμβαίνει όταν σχολιάζουμε σειρές ή ταινίες οι οποίες έχουν προέλθει από βιβλία. Εννοείται αυτό. Η φασούλα ψιλοπαρόμοια είναι. Η αλήθεια τώρα εγώ πιστεύω βρίσκεται κάπου στη μέση. Απ' τη μια είναι αυτό που συζητούσαμε και οι τρεις μας τότε, ότι πρέπει να το κάνουν λίγο πιο dramatize, σίγουρα, αλλά ρε παιδί μου, κάντο συμφωνώ με το dramatize, να γίνει πιο dramatize. κάντο, αλλά μην αλλοιώνεις την ταυτότητα του χαρακτήρα. Ακριβώς. Δηλαδή, εγώ νομίζω ότι βάσει αυτό που μου περιγράφεις που είναι στο παιχνίδι και βάσει αυτό που είδαμε, υπάρχει μια, όχι μικροαλλαγή, να πεις, μωρέ, κάναμε μερικές μικροαλλαγές για το drama effect και δεν ξέρω και εγώ τι. Υπάρχει μια ριζική αλλαγή του χαρακτήρα. Δηλαδή η ταυτότητα όλων δεν των χαρακτήρων γενικά υπάρχει. Ναι, δεν μιλάμε μόνο για την Έλλη, ακόμη και για την Τίνα μιλάμε και για όλους τους περιφερειακούς. Όλοι είναι πολύ διαφορετικοί από ό,τι ήταν στο παιχνίδι γενικά. Εμένα δεν με πειράζει που δεν είναι πιστό στο παιχνίδι. Ναι, εντάξει. Φυσικά. Ναι. Το παιχνίδι είναι μόνο του, δεν θα το φτάσει τίποτα ποτέ. Δηλαδή, πραγματικά θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο
είναι μόνο του στο πάνθεον των παιχνιδιών, ας πούμε. Αλλά δεν γίνεται να... Δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται να αλλάζεις τόσο πολύ ορισμένα πράγματα. Θα τα αναλύσω κιόλας για να εξηγήσω 100% πώς δεν κολλάνε με την ιστορία. Δηλαδή, γνωρίζοντας το τι θα συμβεί παρακάτω, που θα προσπαθήσω να μην σου το πω. Όχι ότι έχει τόσο σημασία, δηλαδή τα spoiler πια δεν είναι και τόσο μεγάλα. Όχι τόσο μεγάλα, για να τα ακούσεις δεν θα πολύ καταλάβεις. Ναι. Αλλοιώνουν κάποια πράγματα την ιστορία τόσο πολύ που, ρε φίλε, δεν υπάρχει λόγος να κάνεις κάποιες αλλαγές. Δεν υπάρχει λόγος. Ναι. Πραγματικά δεν το καταλαβαίνω. Και υπάρχουν και μικροπράγματα που αλλάξαν, τα οποία μου φαίνονται τρελό το ότι τα αλλάξανε. Δηλαδή, τι να σου πω τώρα, ας πούμε, βλέπεις το port scene, το οποίο το είδαμε στο 6ο επεισόδιο, που είναι στη βεράντα. Το οποίο, καλά, θα σχολιάσω μετά το ότι δεν καταλαβαίνω καν για ποιο λόγο το είδαμε τώρα, γιατί είναι η τελευταία σκηνή του παιχνιδιού. Και ο Τζόελ λέει στην Έλλη I love you. Ωραία. Και εγώ έχω πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα με αυτό. Γιατί παίζεις με τον Τζόελ όλο το πρώτο παιχνίδι, τον βλέπεις και σε όλο το δεύτερο από flashback κτλ. Ο Τζόελ είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν εκφράζει τα συναισθήματά του ποτέ. Δεν θα έλεγε ποτέ στην Έλλη σ' αγαπάω, αλλά θα της το έδειχνε με πάρα πολλές πράξεις. Και γενικά σε όλο το part 2. Δεν υπάρχει αυτό το. Πώς το λένε, πώς λέγεται όταν δείχνεις κάποια πράγματα στο τέτοιο για να τα εξηγήσεις στο θεατή ενώ δεν χρειάζεται. Και μου χάνουν τη λέξη τώρα. Όχι. Όχι προοικονομία. Πω, μαλάκα τώρα τι έχω πάθει. Σαν σύνολο, τέλος πάντων, το δεύτερο παιχνίδι, πάρα πολλά πράγματα δεν τα λέει. Τα βλέπεις. Ναι. Ωραία. Δεν υπάρχει λόγος να τα πει κάποια πράγματα. Ναι. Και απλά τα βλέπεις. Και εδώ πέρα. Έλεγε τόσα πολλά πράγματα που δεν χρειαζόντουσαν. Πέρα από το I love you του Joel, ας πούμε, που πραγματικά είναι κάτι που δεν θα το έλεγε ποτέ. Έκανε πάρα πολλά πράγματα για την Έλλη, τα βλέπεις όλα στο δεύτερο παιχνίδι. Όλα, από το ένα μέχρι το άλλο. Που την πηγαίνει όντως. Τα υπόλοιπα flashback είναι φοβερά στο 6ο επεισόδιο. Που την πηγαίνει την κάνει και καλά αστροναύτη. Και κλαίει που χαίρεται τόσο πολύ η Έλλη που έζησε αυτό το πράγμα που δεν θα το ξαναζήσει ποτέ. Δηλαδή, χρειάζεται να μου πεις κάτι τέτοιο. Όταν υποτίθεται ότι μιλάμε για έναν ruthless killer, ο οποίος δεν τον ενδιαφέρει άμα θα σκοτώσει κάποιον, το να γυρίσει να πει I love you στην Έλλη. Στα αρχίδια μου δεν χρειάζεται. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Χαλάει και στην πρώτη σεζόν, ήταν. Ρε παιδί μου, καταλάβαινες ότι είναι ruthless ο Τζόελ, αλλά δεν είναι αυτό το ruthless killer που ήταν, ρε παιδί μου, νομίζω στο παιχνίδι. Δεν ξέρω. Δηλαδή, εντάξει, κοίτα, δεν είναι hero, ναι, το γιατί δεν μπορείς να καταλαβαίνεις. δεις το gameplay στη σειρά. Γιατί στη σειρά παίζεις με τον Τζόελ, σκοτώνεις κυριολεκτικά 1 εκατομμύριο άτομα. Εντάξει, αυτό δεν μπορείς να το δεις στη σειρά, προφανέστατα. Αλλά σου βγάζει όμως την πρώτη σεζόν. Γι' αυτό ίσως. Ναι, ότι σου βγάζει, σου βγάζει. Στο βγάζει, δηλαδή στο δείχνει. Δεν χρειάζεται να πει κάποια πράγματα. Μα πρώτα απ' όλα ξέρεις ήδη. Είτε έχεις παίξει το παιχνίδι είτε όχι. Ξέρεις ότι ο Τζόελ δεν είναι αθώα περιστερά. Το ξέρεις. Όχι βέβαια, ούτε η Έλλη είναι. Μα ναι. όλος ο σκοπός του παιχνιδιού είναι. Για μένα το Last of Us είναι προσπαθεί να σου δείξει την τελευταία ανθρωπιά που μας έχει μείνει μέσα σε έναν κόσμο ο οποίος έχει γίνει έτσι όπως έχει γίνει. Δεν έχει να κάνει ούτε με τα ζόμπι ούτε με τίποτα. Φυσικά δεν έχει να κάνει. Και πραγματικά το βλέπεις αυτό μέσα από και το χαρακτήρα της Έλλη, ο οποίος, τι να σου πω τώρα, στο δεύτερο παιχνίδι αλλάζει τελείως και γίνεται κάτι άλλο από αυτό που βλέπεις στην πρώτη. Τώρα, αυτό που έβλεπα εγώ στη δεύτερη σεζόν. Ναι, όχι. Εντάξει, τώρα. Είναι λιγότερο ruthless από αυτό που έβλεπα στην πρώτη σεζόν της Έλλη. Για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Αυτό. Πες αυτό. Τώρα αυτό για το σ' αγαπώ, ρε παιδί μου, οκ. Εμένα δεν μου ακούγεται τόσο. Ακόμα και έτσι όπως το εξηγείς, δηλαδή, δεν μου ακούγεται τόσο παράλογο για να είμαι ειλικρινής. Ίσως γιατί δεν έχεις τη γενική τέτοια του παιχνιδιού. Δηλαδή, πιστεύω αν το παίξεις. Πρόσεξε, μπορώ να καταλάβω από πού προέρχεται αυτή η ένσταση. 100% μπορώ να το καταλάβω, απλά δεν θεωρώ ότι, δηλαδή στα τόσα άλλα εκτρώματα που έχουν κάνει, δεν θεωρώ ότι είναι ανάγκη. Τώρα ήταν το πρώτο παράδειγμα που μου ήρθε στο μυαλό. Όπως ας πούμε επίσης, στο ίδιο επεισόδιο νομίζω είναι, εκεί που γίνεται όλο αυτό με τον Eugene, που γυρνάνε πίσω και λέει η Έλλη, δεν έγινε έτσι όπως τα λέει ο Τζόελ. Στην πραγματικότητα αυτός τον σκότωσε. Μαλάκα μου, η Έλλη δεν θα τον έδινε ποτέ έτσι τον Τζόελ. Αυτό ποτέ! Επίσης. Δεν θα γυρνούσε ποτέ να πει σε μια άχρηστη ψυχολόγα, η οποία δεν υπάρχει καν στο παιχνίδι, αλλά τέλος πάντων. Να τη πει, ξέρεις κάτι, δεν έγινε έτσι. Ο Τζόελ τον σκότωσε. Χαχά, σε κορυδεύει. Τι λες, ρε μαλάκα, αυτό δεν θα γινόταν ποτέ. Σοβαρά μιλάς τώρα. Αυτό τι είναι αυτό. Η αλήθεια πάλι που το βάλανε, ρε παιδί μου, υποτίθεται για να κάνουν για το drama effect το βάλανε και αυτό. Γι' αυτό δεν υπάρχει ο χαρακτήρας, είπες, αυτήν στο παιχνίδι. Και εν τέλει γιατί τη βάλανε κιόλας δεν μπορώ και να τη βάλανε και τη βλέπουμε και σε όλα τα επεισόδια ωριακά. Καλά, όχι, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τη βάλανε. Προσπαθούσαν να δείξουν για ποιο λόγο προκλήθηκε αυτή η ρήξη στη σχέση του Τζόελ και της Έλλης και σου λέει
άμα το ακολουθήσουμε όπως είναι στο παιχνίδι, θα είναι δύσκολο, θα μας πάρει χρόνο και επεισόδια κτλ. Οπότε ας βάλουμε ένα χαρακτήρα. Υπάρχει ο Eugene στο παιχνίδι. Όχι ο Eugene, το ξέρω ότι υπάρχει. Για Eugene. την ψυχολόγα λέω. Αλλά και που τη βάλαν την ψυχολόγο δεν βοήθησε σε κάτι, γιατί η Ellie μαθαίνει ότι της είπε ψέματα ο Joel. Φυσικά δεν το μαθαίνει κυριολεκτικά μία μέρα πριν και την άλλη μέρα πάει και του λέει θα ήθελα να σε συγχωρέσω. Είναι περίπου μισό με ένα χρόνο που δεν του μιλάει. Ναι. Όχι, εδώ έτσι το δείχνει, ρε. Όχι, εδώ είναι την επόμενη μέρα. Γίνεται αυτό με το Eugene, είναι 19 χρονών και μετά από μία μέρα είναι το πάρτι το New Year Party. Παιδί μου. Είναι μετά από μία μέρα. Ρε, αφού του λέει. Κάτσε. Όχι που τον καρφώνει στην άλλη. Αυτό που τον καρφώνει στην άλλη είναι η ίδια μέρα που έμαθε ότι ο Joel της είπε ψέματα τότε στις Fireflies. Ναι. Και το πάρτι στο οποίο πάει μετά στο porch και του λέει ότι μου είπες ψέματα αλλά θα ήθελα να σε συγχωρέσω. Ναι. Είναι μετά από μία μέρα. Ή αν δεν είναι μετά από μία μέρα, είναι μετά από μία εβδομάδα. Στο παιχνίδι είναι μετά από χρόνια. Δηλαδή έχει θυμό μέσα της γι' αυτό. Χρόνια. Ένα χρόνο. Δεν του μιλάει ένα χρόνο. Είναι πρόβλημα αυτό στο παιχνίδι το ότι δεν μιλάνε. Δεν είναι ότι μου είπες ψέματα και την άλλη μέρα θα ήθελα να σε συγχωρέσω. Δεν νομίζω, Αλεξάνδρα, ότι έγινε έτσι. Έτσι έγινε. Γιατί έχω σκαλώσει τώρα. Ναι, αλλά περίμενε. Δεν κάνει δηλαδή μετά από εκείνο το σημείο, δεν κάνει κι άλλο time jump και λέει ένα χρόνο μετά. Ναι, αλλά αφού πώς. Περίμενε ρε εσύ, αφού εμείς όμως έχουμε δει στο πρώτο επεισόδιο ότι η ψυχολόγα δεν το συμπαθεί τον Joel και δεν το συμπαθεί γιατί σκότωσε τον άντρα μου, τον Eugene. Άρα αποκλείται να μεσολάβησε μόνο μία μέρα από το θάνατο του Eugene μέχρι το πάρτι εκείνο που του είπε θέλω να σε συγχωρέσω. Κάτσε λίγο να ψάξω. Ψάξω λίγο γιατί έχω φάει ένα αρκετά μεγάλο σκάλωμα. Μίμη, εσύ θυμάσαι, μπορείς να βοηθήσεις. Ναι, months later λέει. Δεν θυμάμαι να δείχνει κάτι στο παιχνίδι γιατί πολλούς είδα που ήταν εκνευρισμένοι με αυτό. Ανάποδα. Δεν θυμάμαι να λέει κάτι τέτοιο στη σειρά. Όχι, ναι, μα δεν στέκει. Γιατί δεν μπορεί να μαθαίνει η ψυχολόγα ότι σκότωσε τον άντρα μου, τον Eugene. Και αυτά που βλέπαμε στο πρώτο επεισόδιο με την ψυχοθεραπεία που έκανε, γιατί υπήρχε αυτή η ρήξη κτλ. Όχι, ρε, δεν έστεκε αυτό. Εντάξει. Ευτυχώς. Γιατί είπαμε, εντάξει, είναι ηλίθιοι, αλλά κάπου λίγο όπα. Εντάξει, θα παίρνω πίσω αυτά που είπα μέχρι στιγμής. Πρέπει να δώσεις επιχειρήματα όμως. Γιατί θα δώσω full επιχειρήματα. Περίμενε. Έχεις πάει πολύ έξω. Προσπαθώ τώρα, μου έρχονται σκέψεις διάφορες που θέλω να πω. Θέλω να δω λίγο και τα επεισόδια ένα-ένα για να τα αναλύσω πιο τέτοιο. Αλλά μου έρχονται πάρα πολλές σκέψεις στο μυαλό. Όπως ας πούμε η Ντίνα. Βασικά, ξεκινήσω λίγο πιο τέτοιο. Δεν έχω κανένα πρόβλημα με τους ηθοποιούς, ήταν όλοι εξαιρετικοί. Ναι, συμφωνώ. Όλοι. Ωραία. Μέχρι και η Μπέλα Ράμζι, για μένα, θα ήταν πιο σωστό να αλλάξει ηθοποιός, ναι, στη δεύτερη σεζόν, γιατί όταν παίζεις το πρώτο παιχνίδι και το δεύτερο, υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά εμφανισιακά στο ποια είναι η Έλλη στο ένα και στο άλλο. Γιατί είναι 14 και 19, δεν είναι 25-29. Ναι. Για να πεις ότι δεν αλλάζει τόσο πολύ το πρόσωπο. Υπάρχει μεγάλη αλλαγή και εδώ πέρα δεν υπάρχει καμία αλλαγή. Δηλαδή γίνεται ο Τζόελ στο δεύτερο τέτοιο ξαφνικά να είναι με άσπρα μαλλιά και η άλλη να μην έχει μεγαλώσει καθόλου. Δηλαδή για μένα θα ήθελα μια άλλη ηθοποιό, αλλά δεν με πειράζει τόσο. Μου αρέσει το portraying που έκανε ή το πώς προσπάθησε να το κάνει, γιατί προφανώς οι ηθοποιοί παίρνουν οδηγίες συγκεκριμένες από τους σεναριογράφους. Δεν θεωρώ ότι θα μπορούσε να κάνει κάτι καλύτερα με αυτό που τους δόθηκε. Σε αυτό συμφωνώ. Όπως και όλοι οι υπόλοιποι ηθοποιοί, και η Κέιτλιν Ντέβερ μου αρέσει πάρα πολύ σαν Άμπι. Παρόλο που έχω και εκεί πολλά προβλήματα να σχολιάσω. Ισχύει, αλλά και πάλι δεν φταίει ηθοποιός. Ναι. Παρ' όλα αυτά κάνει πολύ καλή δουλειά. Και η Ντίνα είναι πολύ καλή και ο Τόμι είναι πολύ καλός κτλ. Όλοι είναι εξαιρετικοί σαν ηθοποιοί. Δεν θέλω να προσάψω καμία κατηγορία ως προς αυτούς. Να το βγάλουμε δηλαδή αυτό από τη μέση. Η Ντίνα, ας πούμε, είναι ένας χαρακτήρας στο παιχνίδι. Τώρα θα σου πω μια τελείως random λεπτομέρεια, η οποία όμως είναι πρόβλημα στο παιχνίδι. Είναι σε έναν post-apocalyptic world, στον οποίο πάνε να βρουν σε ένα ταξίδι την Άμπι και τους killers του Joel, χωρίς προμήθειες, χωρίς το ένα, χωρίς το άλλο, και είναι σαν σκατά είναι. Πες μου σε παρακαλώ πώς γίνεται να είχε τα μαλλιά της, και βασικά ένα πολύ χαρακτηριστικό τέτοιο της Ντίνας είναι ότι είναι πάντα με κότσο. Πάντα. Πάντα, ό,τι και να γίνεται είναι πάντα με κότσο. Ναι. Πώς γίνεται να ήταν τα μαλλιά της τόσο ωραίες μπουκλές. Ναι, σε κάθε γαμημένο επεισόδιο. Εντάξει, δηλαδή μέσα στην τσάντα της. Όχι, δεν τα κάνουνε. Δηλαδή η Έλλη ήταν με μαύρα τέτοια, με αίματα παντού. Και η άλλη ήταν λες και μόλις βγήκε από το κομμωτήριο. Γαμώ το σπίτι μου. Curling iron. Γαμώ το σπίτι μου. Και έχει μια σκηνή στην οποία έχει κότσο η Ντίνα και μοιάζει τέλεια με την Ντίνα του παιχνιδιού. Στην άλλη έτσι γαμώ το σπίτι μου. Αυτό η αλήθεια είναι, το είδα που το σχολιάσανε κι άλλοι. Έλεος. Σε ποιο κομμωτήριο πήγε. Μα τώρα εντάξει. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή αυτά είναι αστεία. Λοιπόν,
Ξεκινάει το πρώτο επεισόδιο, ωραία. Το οποίο ήταν ίσως το καλύτερο της σειράς. Δηλαδή Ήταν το πολύ είδαμε ωραίο και δεν το. είχα Εμένα πρόβλημα με το μου πρώτο. άρεσε το πρώτο αρκετά, θα πω. Βλέπεις όλα αυτά που γίνονται μετά από 5 χρόνια κτλ. Δεν μιλάνε οι Έλλη με τον Τζόελ, οκ. Γίνεται το σκηνικό αυτό που γίνεται με το Σεφ και το φιλί που. Εντάξει, είναι αρκετά κοντά σε αυτό που βλέπεις και στο παιχνίδι ούτως ή άλλως. Α, το βλέπεις αυτό στο παιχνίδι. Βεβαίως. Και βλέπεις και ένα flashback της Άμπι, που είναι με τους φίλους της όλους με αυτή την παρέα. Είσαι καλεσμένη, φέρ τις φίλες σου. Στο οποίο είναι πάνω από τον τάφο του πατέρα της. 5 χρόνια πριν. Αυτό είναι flashback. Ναι. Ο οποίος έχει πεθάνει κτλ. Ξέρεις προφανώς έχοντας παίξει ποια είναι αυτή. Και βλέπεις τώρα ένα κοριτσάκι το οποίο πριν από 5 χρόνια θρηνεί τον πατέρα της. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, 5 χρόνια μετά, στο παιχνίδι, Ναι. βλέπεις την Άμπι ότι γενικά το δεύτερο παιχνίδι είναι ένα revenge παιχνίδι. Παίζεις από 2 διαφορετικές οπτικές, 10 ώρες με τον έναν, 10 ώρες με τον άλλον, και ο καθένας θέλει το δικό του revenge. Όταν παίζεις το παιχνίδι, τέλος πάντων, από την οπτική της Έλλης και έχοντας πεθάνει ο Τζόελ, νιώθεις αν σ' αρέσει φυσικά το παιχνίδι, νιώθεις ένα φοβερό θυμό απέναντι στην Άμπι. Δηλαδή θες να τη σκοτώσεις αυτή τη γαμημένη την πουτάνα. Ναι, που έκανε, ναι, βέβαια. Και μετά ξαφνικά το παιχνίδι αλλάζει και παίζεις με την Άμπι. Και για μένα εγώ όταν είχα παίξει το παιχνίδι πρώτη φορά, είχα κάνει πάρα πολύ μεγάλο sympathize με την Άμπι, γιατί το τι συμβαίνει είναι ακραίο. Αν ποτέ το δούμε στη σειρά έτσι ακριβώς όπως γίνεται. Και βλέπεις και τη δικιά της ιστορία revenge της Άμπι. Γιατί για την Άμπι ο Τζόελ είναι ο κανένας. Είναι ο δολοφόνος του μπαμπά της. Ναι. Και καταλαβαίνεις πάρα πολύ την άλλη μεριά του ποιος είναι ο Τζόελ, τι έκανε. Οπότε είναι πολύ σημαντικός χαρακτήρας για να καταλάβεις και τη δική της οπτική στο δικό της revenge. Ναι. Δεν είναι μόνο ότι απλά τη συχαίνομαι και τώρα θα παίξω μαζί της. Παίζεις μαζί της και περνάς από πολλά στάδια του. Ναι. Μήπως τώρα θέλω να σκοτώσω την Έλλη, ας πούμε. Λέμε τώρα. Λοιπόν, οπότε η Άμπι μέσα σε αυτά τα 5 χρόνια, επειδή το revenge αυτό έχει γίνει η ζωή της ολόκληρη και εξαιτίας αυτού του revenge κυριολεκτικά καταστρέφει τη ζωή της με διάφορους τρόπους που θα δούμε μάλλον στην τρίτη σεζόν. Όταν μετά από 5 χρόνια πάει και σκοτώνει όντως τον Τζόελ και παίρνει την εκδίκησή της, η Άμπι είναι ένα γομάρι. Ωραία, είναι γομάρι η Άμπι τώρα. Ναι, γομάρι. Και εσύ γομάρισε. Ναι, για πες. Δηλαδή την βλέπεις σε πλάνα δίπλα στους φίλους της, είναι η πιο ψηλή, η πιο γυμνασμένη, η πιο μειώδης, η πιο τέτοια, η πιο... Δεν γίνεται να μην το βλέπω αυτό στη σειρά. Δηλαδή έχει αφιερώσει 5 χρόνια από τη ζωή της για αυτό το πράγμα. Να κάνει κάθε μέρα προπόνηση, δεν ξέρω τι σκατά έκανε, για να πάει να σκοτώσει έναν άντρα, ο οποίος είναι ο πιο ruthless φωνιάς που έχεις γνωρίσει στο Last of Us. Δεν γίνεται τώρα αυτό το κοριτσάκι, το οποίο είναι το μισό ύψος από τον Owen. Είναι δυνατόν. Δηλαδή, τους βλέπεις το παιχνίδι, είναι πιο ψηλή από τον Owen. Και κάθεται δίπλα στον Owen και λες, ποιο είναι αυτό το καταγεγμένο το μιξιάρικο. Είναι δυνατόν να είναι αυτή η Άμπι. Δεν γίνεται. Η μεγάλη δολοφόνος. Όχι απλά η Άμπι μεγάλη δολοφόνος. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είναι πολύ μεγάλο λάθος. Είναι βασικό τέτοιο της σειράς. Το ότι η Άμπι αφιέρωσε τόσο πολύ χρόνο στο να σκοτώσει τον Τζόελ που κατέστρεψε τη ζωή της. Δεν γίνεται να μην το βλέπω αυτό. Δηλαδή, γιατί μου το βγάζεις? Δεν μπορώ να καταλάβω. Εντάξει, όχι, το ακούω αυτό που λες. Στο τελευταίο επεισόδιο βγάζει ένα πολύ φοβιστικό vibe, ok. Αλλά γιατί ρε φίλε να μην... Δηλαδή τώρα τα πράγματα που κάνει... Πώς να σου το πω χωρίς να σου κάνω spoiler τώρα... Όταν Εντάξει, παίζεις... την έχω δει πως είναι η Άμπι στο παιχνίδι. Το ξέρω. Είναι τρομακτική. Προσπαθώ να μην σου πω πράγματα που κάνει στο δικό του storyline. Όταν παίζεις με την Άμπι, έχει μαζί της έναν άλλον χαρακτήρα, τον οποίο τον προστατεύει. Ναι. Το γεγονός ότι είναι τόσο masculine είναι πολύ σημαντικό στο παιχνίδι. Γιατί αν δεν ήταν, δεν θα μπορούσε να κάνει πάρα πολλά από αυτά τα πράγματα και δεν θα μπορούσε να προστατεύσει και τον Lev, τέλος πάντων, στο σύνολο του δικού της storyline. Όπως επίσης το γεγονός ότι η Έλλη είναι τόσο μικρόσωμη και λεπτή και η άλλη, στο διάλογο, και η Άμπι είναι τόσο μεγαλόσωμη και ντούκι, είναι πολύ μεγάλη αντιπαράθεση στο όταν στο τέλος εν τέλει παλεύουν. Δεν γίνεται να είναι και οι δύο ίδιες. Δεν γίνεται να είναι και οι δύο μικροκαμωμένες, λεπτούτσικες και τέτοια. Δηλαδή, μέχρι και ο τρόπος που παίζουν είναι διαφορετικός. Η Έλλη, επειδή είναι μικροκαμωμένη, μπορεί να κάνει κάποια άλλα πράγματα στο gameplay. Η Άμπι, επειδή είναι σαν άντρας, ψηλή και ταυρατισμένη, μπορεί να κάνει άλλα πράγματα στο gameplay. Να σου πω κάτι όμως. Οκ.
βάσει του παιχνιδιού, έτσι να τα κάνω λίγο το δικηγόρο του. Δηλαδή τώρα, όσοι έχετε παίξει το παιχνίδι, πες μου λίγο πώς θα δω τη σκηνή με τη γέφυρα. Όταν η Άμπι είναι τόσο κοντή και μικροκαμωμένη. Αυτό. Απαντήστε μου αυτό και δεν θα ξαναπώ τίποτα άλλο. Εντάξει, να σου πω κάτι όμως. Πάλι αναφέρεσαι στο παιχνίδι. Τώρα από τη δεν γίνεται να μην το δεις αυτό με τη γέφυρα. Είναι βασικό plot point. Δηλαδή, άμα βγει αυτό, εντάξει, γαμίστε με. Που την έδειξαν τη γέφυρα στο τελευταίο επεισόδιο. Okay. Οπότε θα το δούμε. Θα το δούμε. Okay. Απλά, ρε παιδί μου, θέλω να σου πω ότι από τη στιγμή όμως που αυτό τώρα δεν είναι παιχνίδι και είναι μια σειρά. Έχει τόσο σημασία το ότι η Caitlyn Dever δεν είναι ντούκι. Εντάξει, μπορεί να είναι. Ναι, μπορεί γιατί να είναι μετά όταν θα έρθει το δικό του storyline και θα μας πει «Μα καλά, γιατί έκανες αυτό το πράγμα?» Και θα σου πει «Γιατί είχα αφιερώσει όλη μου τη ζωή στο να σκοτώσω τον Τζόελ». Εντάξει, δεν την έχεις αφιερώσει όμως. Εντάξει, μπορεί κάποιος όμως να γίνει assassin ή δολοφόνος τέλος πάντων χωρίς να είναι ντούκι. Δεν είναι όμως τέτοιου είδους assassin η Άμπι. Άμα ήταν ίδιος assassin με την Έλλη, χαίρομαι πολύ. Γι' αυτό δεν είναι ίδιες μεταξύ τους και είναι τα άκρως αντίθετα. Δηλαδή, ο assassin, ο πιο ήρεμος και ο πιο τέτοιος είναι η Έλλη σε αυτό το παιχνίδι. Όχι ο πιο ήρεμος, ο πιο. Αυτό το ότι το αλλάζουν όμως είναι αμάν και τι αυτή η παράληψη τόσο τραγική. Για μένα δηλαδή, είναι πολύ τραγική. Δεν ξέρω. Είναι πολύ μεγάλη εγώ παράληψη. Εγώ επιμένω πιο πολύ στο πιο. Ρε παιδί μου, στο κομμάτι των διαλόγων παρά στο ότι. Καλά, και οι διάλογοι για τον Μπούτσο είναι, δεν το συζητώ. Ό,τι να είναι οι διάλογοι. Δηλαδή δεν ξέρω κατά πόσο το γεγονός ότι η Άμπι στη σειρά δεν είναι ντούκι της αλλοιώνει τόσο πολύ το χαρακτήρα. Θα φανεί αυτό κατά τη γνώμη μου όταν λογικά θα δούμε το δικό της το POV στην τρίτη σεζόν. Κατά πόσο θα τον πηδήξουν και αυτό το χαρακτήρα, αν τον πηδήξουν. Δίνω ένα περιθώριο βελτίωσης, επειδή δεν βλέπαμε την Άμπι σε αυτό, που εντάξει δεν είναι και τόσο περιθώριο βελτίωση, αλλά επειδή είμαι πολύ μεγαλόψυχη. Ναι, οκ. Στην τρίτη σεζόν που θα είναι η δικιά της, να είναι λίγο πιο buffed. Πώς θα γίνει. Πες μου τώρα εσύ. Γι' αυτό λέω, δίνω ένα μικρό περιθώριο. Δεν γίνεται, μαντά. Δεν είναι, αλλά επειδή είμαι μεγαλόψυχη. πάλι στη σκηνή που είδαμε τώρα. Δηλαδή φοράει μπουφάν. Στη σκηνή που είδαμε τώρα. Κανονικά δεν φοράει μπουφάν. Φοράει μπουφάν και θα το Μπορεί να το βγάλει και να είναι με τους μυς, ξέρω εγώ, να το σκίζουν το μπουφάν. Τι να σε πω. My muscles are getting bigger. Έτσι θα λέει η Άμπι. Θα σε βγάλω το μπουφάν. My muscles. Την μπουφάνα. Εμένα δεν μ' άρεσε αυτή η αλλαγή. Που είναι όντως από τις πιο ασήμαντες, αλλά δεν μ' άρεσε. Δεν αντικατοπτρίζει το χαρακτήρα της Άμπι καθόλου. Okay. Γενικά δηλαδή και οι δύο χαρακτήρες δεν αντικατοπτρίζονται καθόλου από το πόσο revenge driven είναι και οι δύο. Στην ουσία και οι δύο προσπαθούν να κάνουν avenge το θάνατο του πατέρα τους. Λοιπόν, δεύτερη αλλαγή με την οποία είμαι πάρα πολύ εκνευρισμένη. Πάω στο επεισόδιο 2, το οποίο είναι και το μεγαλύτερα βαθμολογημένο επεισόδιο στη σεζόν, που για μένα επίσης δεν ήταν καλό. Από εκεί βασικά άρχισε η κατηφόρα. Γιατί εμένα δεν μου άρεσε ο θάνατος του Τζοέλ, πως δείχτηκε στη σειρά. Που γενικά όλοι κράζουν τους διαλόγους κτλ. Γιατί έκατσε, λέει, η Άμπι και είπε τον Τζοέλ handsome, και ότι η Άμπι δεν θα έλεγε ποτέ τον Τζοέλ handsome, που ισχύει, αλλά δεν με νοιάζει τόσο αυτό. Εντάξει, είναι ηλίθιος ο διάλογος απλά. Γενικά, οι διάλογοι είναι ηλίθιοι. Και αχρίαστος. Δηλαδή, εντάξει. Πρώτα απ' όλα. Καλά, το όλο αυτό που έγινε με τα ζόμπι στο Jackson, που δεν υπάρχει στο παιχνίδι, το ακούω μεν, σαν plot αυτό point. Εμένα μ' άρεσε αυτό. Αλλά θα προτιμούσα να μην είχε γίνει και να δω περισσότερα ζόμπι στην υπόλοιπη σεζόν. Δηλαδή, αν το βάζεις με βάση το budget και πόσο budget έχουμε για ζόμπι, μην μου βάλεις όλο το budget σε εκείνο το επεισόδιο που το βασικό του plot είναι ο θάνατος του Τζόελ. Ναι. Βάλ' το γενικά λίγο πιο απλωμένο, γιατί στα υπόλοιπα επεισόδια είδαμε μία φορά ζόμπι, 2 φορές ζόμπι. Αυτό. Ναι. Βάλ' το λίγο πιο μετά. Δηλαδή, ή άπλωσέ το κάπως. Δεν χρειάζεται να δω τώρα επίθεση στον Jackson. Που την είδα την επίθεση στον Jackson στα αρχίδια μου. Τίποτα. Δεν εξυπηρέτησε κάποιο τέτοιο. Και καλά ο Τόμι θα μείνει εδώ να μας προστατέψει. Αλλά εν τέλει έφυγε να βρει τον Τζοέλ. Οπότε. Ναι. Γιατί να μου το βάλεις αυτό το τέτοιο, το plot, το με τα ζόμπι. Τέλος πάντων. Στο παιχνίδι πηγαίνει η Έλλη με την Τίνα για πατρόλ και ο Τζοέλ με τον Τόμι για πατρόλ. Για πατρόλ. Αυτές οι διάδες, τέλος πάντων. Οπότε, ο Τζοέλ φτάνει τέλος πάντων με τους φίλους της Άμπι μαζί με τον Τόμι, ο οποίος Τόμι επίσης βλέπει αυτόν τον βάναυσο θάνατο. Και γι' αυτό το λόγο φεύγει πριν από την Έλλη από τον Jackson για να πάει να βρει τους killers της Άμπι, το οποίο δεν γίνεται στη σειρά. Γίνεται ο αδερφός σου να ξέρει ότι πέθανες και να κάθεται στο χωριό και να λέει... Για το συμβούλιο, ας πούμε. Ναι, γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει αυτό το τέτοιο στο. Δηλαδή ο άλλος σκότωσε τον αδερφό του και έχει σκότει και έφυγε, τα πράτησε όλα.
Δηλαδή είναι αχρίαστη αλλαγή. Για ποιο λόγο να το δω αυτό? Και παράλληλα, όσο πεθαίνει ο Τζόελ, τέλος πάντων, η Ellie γίνεται όλο αυτό με τον Blizzard που είδαμε, που η Ellie ήταν με τον Jesse στο παιχνίδι. Στη σειρά. Στο παιχνίδι η Ellie είναι με την Dina. Και είναι η πρώτη φορά στην οποία έρχονται λίγο πιο κοντά και εν τέλει κάνουν σεξ. Που για μένα είναι πάρα πολύ ωραία σκηνή στο παιχνίδι. Αλλά αν δεις, που στην έβαλα κιόλας να τη δεις, τη σκηνή του παιχνιδιού, καταλαβαίνεις ότι η Ellie σαν χαρακτήρας είναι μεν ruthless στην υπόλοιπη ζωή της. Πριν πεθάνει βέβαια ο Τζολ. Αλλά όσον αφορά αυτό το κομμάτι είναι πολύ πιο ντροπαλή. Ναι. Και είναι η Dina που κάνει την κίνηση και της την πέφτει και τέλος πάντων γίνεται η πράξη. Το οποίο επίσης μου το χάλασαν απίστευτα στη σειρά. Δηλαδή έφτασα εγώ σε σημείο να λέω ότι έχω βαρεθεί να βλέπω την Ellie με την Dina να λένε μαλακίες. Γιατί γύρισε η Dina και της είπε ναι, αλλά εγώ δεν είμαι γκέι. Πώς φιλούσα καλά, πες μου λίγο γιατί δεν με νοιάζει. Και έλεγε να κάνω μαλακίες η Dina. Το οποίο βέβαια φυσικά έγινε μετά το θάνατο του Τζοέλ. Τώρα, τα προβλήματα μου είναι τα εξής. Το χρονικό σημείο στο οποίο πεθαίνει ο Τζοέλ είναι πάρα πολύ σημαντικό για το πώς αλλάζει ο χαρακτήρας της Ellie. Διότι όταν πεθαίνει ο Τζοέλ, η Ellie μετά από αυτό δεν έχει μυαλό να πει ότι γουστάρω την Dina και θα κάνω σεξ μαζί της, όπως έγινε στη σειρά. Γι' αυτό το λόγο γίνεται πριν από το θάνατο. Ή τέλος πάντων ταυτόχρονα, αλλά η Ellie δεν το ξέρει. Ναι, οκ. Δηλαδή η Ellie μετά από αυτό δεν έχει μυαλό για την Dina τόσο πολύ όσο είχε στη σειρά. Γι' αυτό για μένα μου άλλαξαν τόσο πολύ το χαρακτήρα της Ellie. Είναι πολύ άσχημα γραμμένος. Γιατί μετά το θάνατο του Τζοέλ, η Ellie είναι οριακά πιο χαρούμενη που πέθανε ο Τζοέλ. Δηλαδή είναι χαχά πουλάκια στον αέρα και η κοπέλα μου είναι μαζί μου και... και μαλακά έχει πεθάνει ο Τζοέλ όμως. Δηλαδή υποτίθεται ότι πας να βρεις το φωνιά του. Δεν γίνεται να είσαι τόσο χαρούμενη με μαλακίες. Εγώ νιώθω ότι γι' αυτό τώρα δεν ξέρω. Εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσο. Μπορεί να μην είναι θέμα ηθοποιού, μάλλον είναι θέμα σεναρίου. Εγώ αυτό το συσσαγωγικά σπαραγμό που έχασε η Ellie τον Τζοέλ στη σειρά δεν τον είδα. Δηλαδή, άμα δεν ήξερα από το παιχνίδι, θα έλεγα ξημερώνει μια νέα μέρα στο Παλέρμο. Εντάξει, περίπου, ναι, πάω για την εκδίκηση, αλλά εδώ πέρα στο τούτο της που λέμε, στη μούρη της, δεν βλέπω αυτό το εκδίκηση, revenge. Πάμε τώρα να τα διαλύσουμε όλα και ας μην τα διαλύσουμε τέλει, ρε παιδί μου, αλλά εμείς πάμε. Πάμε να το κάνουμε που λέμε. Εγώ, ας πούμε, δεν το είδα. Και δεν ξέρω τώρα εδώ αυτό, αν είναι θέμα της ηθοποιού ή αν είναι θέμα και του τέτοιου. Εντάξει, είναι και του σεναρίου. Για μένα είναι μάλλον κατά βάση του σεναρίου. Γιατί πόσο ruthless μπορεί να είσαι όταν σε βάζει το σενάριο να πεις I'm gonna be a dad. Δηλαδή δεν μπορείς να παίξεις και κάπως αλλιώς. Γι' αυτό εγώ δεν δίνω κανένα φταίξιμο, ας πούμε, στους ηθοποιούς. Γιατί δεν θα μπορούσαν να κάνουν κάτι καλύτερο. Έκαναν ό,τι καλύτερο μπορούσαν με το κυριολεκτικά ηλίθιο σενάριο που τους δόθηκε. Με τους ηλίθιους διαλόγους. Τι να σου πω τώρα. Αρχικά το δεύτερο παιχνίδι είναι τέρμα σκοτεινό, ακόμα και στα χρώματά του. Είναι τέρμα σκοτεινό. Υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά στο πρώτο και στο δεύτερο. Το πρώτο είναι μέσα στον ήλιο και το δεύτερο είναι μέσα στη μουντίλα. Εντάξει, το HBO δεν ήθελε να την ξαναπατήσει όπως με εκείνο το επεισόδιο του Game of Thrones. Το οποίο εμένα μου είχε αρέσει πάρα πολύ και όλο το κράζαν ότι δεν βλέπανε. Ναι, γιατί δεν βλέπαμε. Εμένα τότε εγώ μια χαρά έβλεπα. Τότε δεν είχα τόσο καλή τηλεόραση. Το έβλεπα στο λάπτοπ μου. Δεν είδα Χριστό. Εγώ μια χαρά έβλεπα σε εκείνο το επεισόδιο. Αλλά εγώ δεν μπορώ να καταλάβω καθόλου πραγματικά πώς γίνεται να πεθαίνει ο Τζοέλ, ο θετός σου πατέρας με τον οποίο έχεις περάσει τόσα πολλά πράγματα και τα βλέπεις κιόλας όλα αυτά στο παιχνίδι, και μετά από αυτό να μην αλλάζει τίποτα για εσένα. Ναι. Αυτό είναι το πρόβλημά μου το βασικό με αυτό το επεισόδιο. Συν του ότι προφανώς δεν ήταν ο Τόμι μαζί με την Έλλη που είδαν το θάνατο και ήταν η Ντίνα. Που εντάξει, στα αρχίδια μου που είναι η Ντίνα, αλλά γιατί να μην είναι ο Τόμι εκεί. Ναι. Δηλαδή είναι και αυτό ένα βασικό plot point του παιχνιδιού. Πάει ο Τόμι, βλέπει το θάνατο, γυρνάνε στον Τζάκσον και ο Τόμι φεύγει. Και η Έλλη στην αρχή φεύγει γιατί θέλει να βρει μεν τους killers του Τζοέλ. Φεύγει όμως γιατί πρέπει να βρει και τον Τόμι. Γιατί πού πας. Ναι. Εντάξει, και η σκηνή του θανάτου του Τζοέλ, δεν μπορώ να πω ότι ξετρελάθηκα. Εντάξει, εγώ που μου την είχες βάλει και live να τη δούμε και σε τέτοιον, να τη δούμε και στο παιχνίδι, εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τι ακριβώς το κλωτσάει. Δηλαδή τη βρήκα, ήταν σχεδόν. Είναι πιο βάναυση, πιο βάρβαρη στη σειρά. Στο παιχνίδι. Αυτό. Θα ήθελα να είναι λίγο πιο βάρβαρη και στη σειρά αυτό.
Εντάξει. Γενικά δεν δείξανε και πολύ βία για κάποιο λόγο στη σειρά. Ναι, δεν ξέρω πώς έτσι το HBO δεν μας έχει συνηθίσει η αλήθεια είναι σε κάτι τέτοιο, αλλά οκ. Μετά λοιπόν από το θάνατο του Τζόελ, περνάνε 3 μήνες. Αυτό, 3 μήνες περνάνε και δεν κάνουμε τίποτα. Γιατί? Έπρεπε να δώσει η Έλλη. Γιατί περνάνε 3 μήνες. Γιατί? Έλλη του την Έλλη. Δεν μπορώ άλλο, αλήθεια μου αυτή. Έχω απογοητευτεί με αυτή τη σειρά πάρα πολύ. Δηλαδή, πραγματικά. Δηλαδή, υπάρχει λόγος που τις βάζω 1 στα 10. Δεν είναι ότι εμφανισιακά ήταν μια χαρά. Αλλά είναι για 1 στα 10. Γιατί περνάνε 3 μήνες. Από τι έπρεπε να αναρρώσει? Από αυτό που στο παιχνίδι δεν ανάρρωσε. Τίποτα δεν τις κάνανε. Γιατί να αναρρώσει? Από τι πράγμα? 3 μήνες ρε μαλάκα. Τι λες? Και μετά κάνουμε και συμβούλιο για το αν θα φύγει η Έλλη να πάει να βρει τον Τζόελ. Αν θα δημιουργηθεί ομάδα για να πάει να βοηθήσει. Ναι, αυτό. Στα αρχίδια της η Έλλη δεν την ένοιαζε. Ήταν 19 χρονών με άγνοια κινδύνου. Σηκώθηκε και έφυγε μόνη της. Και η Ντίνα πήγε μαζί της γιατί ήταν κάργα ερωτευμένη μαζί της. Όχι γιατί πήγε μαζί της και πήγαν στη σκηνή και της έλεγε η άλλη εγώ είμαι με τον Τζέσι. Γύρισα ήδη πίσω σε αυτόν. Ας το διάλογο μωρή πουτάνα. Καλά, η αλήθεια είναι η μετάβαση του εγώ είμαι με τον Τζέσι και στο επόμενο επεισόδιο απαυτονόμαστε είναι ό,τι πιο random. Είναι λες και το τραβήξαν από μηχάνημα. Ευχαριστώ. Πολύ random. Αυτό λέω κι εγώ. Δηλαδή, θα σου πω, να γινόταν αυτό με τον Τζέσι που του είπε εγώ ήμουν στον Τζέσι και μετά από 3 επεισόδια να γινόταν τον Παλαμούτη, να πω εντάξει περάσαν και 3 επεισόδια, είχε αρχίσει να ανεβαίνει η ένταση μεταξύ των χαρακτήρων, πάμε να το κάνουμε κυριολεκτικά αυτή τη φορά. Αλλά επειδή δεν συνέβη κάτι τέτοιο. Κάνουν λοιπόν τέλος πάντων αυτό το συμβούλιο για το οποίο εγώ δεν βρίσκω κανένα λόγο που έγινε. Τέλος πάντων. Κυριολεκτικά κανένα λόγο. Και μας κάνουν και introduce του Seraphites που εντάξει. Οκ, θα μπορούσαμε να τους είχαν κάνει και λίγο πιο μετά, αλλά τώρα στα αρχίδια μου. Γενικά βασικά ασχοληθήκαμε λίγο παραπάνω από τους Seraphites από ό,τι έπρεπε θεωρώ. Αν και το καταλαβαίνω εν μέρη, γιατί ίσως πρέπει λίγο να τους δεις για να μπορέσεις να μπεις μετά στο storyline της Abby. Οπότε θα πω ότι το προσπερνάω αυτό και ότι δεν με, ας πούμε, ξενίζει τόσο πολύ. Και μετά από αυτό ξεκινάει το Seattle τέλος πάντων που είναι Day 1, Day 2, Day 3 και μετά το ξαναπέζει από την αρχή Day 1, Day 2, Day 3 από την οπτική της Abby. Τώρα θα πω σε αυτό το σημείο ότι δεν θυμάμαι καθόλου τι γίνεται με τον Isaac στο παιχνίδι. Καθόλου δεν θυμάμαι. Δηλαδή το έχω διαγράψει από το νου μου εντελώς. Βλέπεις εκεί τώρα κάποια πράγματα με τους WLF και τον Isaac, αλλά πραγματικά αυτά δεν θέλω να τα σχολιάσω γιατί δεν τα θυμάμαι. Το πώς γίνεται η όλη φασούλα με αυτούς. Το βασικό επεισόδιο το βασικό τέτοιο του 4ου επεισοδίου είναι η φάση με την Τίνα και την Έλλη, όπου το πρόβλημα νούμερο 1 είναι το εξής. Είναι αυτές, βασικά, δεν μπορώ να βάλω τη σκέψη μου σε μια σειρά. Λοιπόν, υπάρχουν στο παιχνίδι τα spores, ωραία. Τα αναπνέεις, κολλάς, πέθανες, γεια σας. Πέθανες, έγινε ζόμπι. Στο 4ο επεισόδιο λοιπόν, δεν τα βλέπουμε αυτά. Και βασικά δεν μας τα είχε κάνει introduce μέχρι εκείνη την ώρα καθόλου. Οπότε κάποιος που δεν έχει παίξει το επεισόδιο, κάποιος που δεν έχει παίξει το παιχνίδι δεν ξέρει τι είναι αυτά. Ναι. Στο ίδιο σημείο του παιχνιδιού, οι χαρακτήρες όποτε μπαίνουν σε έναν. Υπάρχουν φυσικά τα spores. Όποτε μπαίνεις σε ένα τέτοιο, βάζεις μια μάσκα, την οποία τη βάζει και η Έλλη πάντα, παρόλο που δεν χρειάζεται γιατί είναι immune. Γιατί κανείς δεν ξέρει ότι είναι immune. Και σε κάποια φάση σπάει η μάσκα της Έλλη. Και όταν βλέπεις αυτή τη σκηνή, η Ντίνα. Το πρώτο πράγμα που κάνει, γιατί ξαναλέω, η Ντίνα είναι κάργα ερωτευμένη με την Έλλη. Η Έλλη δεν είναι καν τόσο ερωτευμένη με την Ντίνα όσο είναι η Ντίνα με την Έλλη. Ενώ στη σειρά δεν είναι το αντίθετο ακριβώς. Φυσικά. Με το που σπάει η μάσκα της Έλλη και η Ντίνα σκέφτεται «Α, αυτή κόλλησε, θα γίνει ζόμπι τέλος», ναι. πάει να βγάλει τη μάσκα της. Και λέει «Α, θα πεθάνεις, θα πεθάνω κι εγώ μαζί σου». Και είναι κυριολεκτικά έτσι με το χέρι στη μάσκα. Και κάνεις έναν αγώνα για να της πεις ότι «Όχι, μην το κάνεις, είμαι immune, δεν θα πάθω τίποτα» κτλ. Και ποτέ δεν της βγάζει όπλο. Ποτέ δεν της λέει «Α, θα σε σκοτώσω». Ποτέ δεν γίνονται όλα αυτά. Γιατί για τρίτη φορά. Πάμε. Η Ντίνα είναι ερωτευμένη με την Έλλη. Αποκλείεται. Κάτι το οποίο φυσικά δεν βλέπουμε ποτέ στο παιχνίδι. Στη σειρά, συγγνώμη. Μαλακά. Πόσες φορές. Ναι, πολλές φορές. Έχει μπλέξει και εμένα τώρα. Κάτι που δεν βλέπουμε τέλος πάντων ποτέ στη σειρά. Και στη σειρά η Ντίνα είναι σε φάση «Θα πεθάνεις. Θα σου σκοτώσω τώρα γιατί είσαι ζόμπι». Τι λες μωρή πουτάνα.
Και μετά από ένα δευτερόλεπτο, Ποιο δικαίωμα? φάσωσέ με. Βάλουμε το δάχτυλο. Μαλάκα! Τι βλέπουμε! Έλεος ρε μαλάκα, έλεος. Αυτό είναι το νούμερο 1 μου πρόβλημα. Το νούμερο 2 μου πρόβλημα είναι ότι αφού δεν μας κάνεις introduce στα spores εκείνη την ώρα, Ναι. τα οποία όμως είναι πολύ σημαντικά για το θάνατο της Νόρα, που βλέπουμε στο 5ο επεισόδιο. Ναι. Αφού δεν μου τα έχεις κάνει introduce μέχρι εκείνη την ώρα. Ναι. Introduce τα σπορ στο Στο πέμπτο. Ναι. Γιατί μου τα κάνεις στο επόμενο για να δω το θάνατο της Νόρα. Που είναι πολύ σημαντικό, γιατί έτσι πεθαίνει, όντως. Μπράβο Ναι. που το έκανες. Αλλά γιατί δεν το κάνεις ένα επεισόδιο πριν και να μου δείξεις αυτή τη σκηνή όπως πραγματικά είναι. Πού εξυπηρετεί το να μην ξέρω ότι υπάρχουν σπόρους, αλλά να το ξέρω στο επόμενο επεισόδιο που πεθαίνει η Νόρα για να δείξω το θάνατο της Νόρα με έναν ρεαλιστικό τρόπο όπως γίνεται, αλλά να μην δείξω την προηγούμενη σκηνή με έναν ρεαλιστικό τρόπο και να έχουμε ένα normal interaction σε ένα couple, ας πούμε. Γιατί? Ποιος ο λόγος? Άμα δεν μου τα έκανες γενικά introduce και δεν υπήρχανε, να το καταλάβω. Εντάξει, έκανες μια αλλαγή, πήρες ένα ρίσκο. Εντάξει, οκ. Δούλεψε, δεν δούλεψε, πάνω είναι πάνω σου. Ναι. Αλλά γιατί να μην τα δω από το προηγούμενο επεισόδιο? Αφού υπάρχουν ρε μαλάκα. Ναι. Δεν υπάρχει λόγος. Δηλαδή, δεν ξέρω, μου φαίνεται πολύ περίεργο αυτή η αλλαγή. Τέλος πάντων και γυρνάνε πίσω, την άλλη την έχει σε gunpoint, όχι θα πεθάνεις, όχι θα κολλήσεις, θα γίνεις ζόμπι και δεν ξέρω εγώ τι, όχι είμαι ημιόν, και εγώ είμαι έγκυος, έλα να φασωθούμε. Μάλακα, δεν υπάρχει πιο random hook-up σκηνή σε σειρά στην ιστορία των σειρών ever. Δεν υπάρχει. Για να μην σχολιάσω τη σκηνή στην οποία η Ντίνα λέει στην Έλλη ότι είναι έγκυος στο παιχνίδι, δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Ποτέ δεν της λέει η Έλλη I'm gonna be a dad, μη χέσω. Και φυσικά γυρνάει και της λέει μα καλά γιατί είναι μόνο revenge. Το μυαλό της Έλλη, η φάτσα της γράφει revenge επάνω. Ναι. Δεν έχει κανένα τέτοιο στο μυαλό της να φασωθώ με την Τίνα, να κάνουμε σεξ με την Τίνα εδώ που είμαστε. Το μόνο που κάνει είναι θέλει να βρει τον Τζόελ. Ωριακά δεν την προστατεύει καν μέχρι να μάθει ότι είναι έγκυος. Και της λέει ότι hey, I'm pregnant. Και λέει άλλη, γιατί ήρθες μαζί μου, τώρα είσαι για μένα απλά ένα βάρος. Το οποίο είναι πάρα πολύ heartbreaking να το κάνεις αυτό το παιχνίδι, να το βλέπεις. Ναι, ισχύει. Παρόλο που μετά τα βρίσκουν και την προστατεύει κτλ. Γιατί είναι. Δηλαδή, όλη αυτή η αλλαγή μεταξύ στη σχέση αυτή, αλλά είναι τέρμα ηλίθια. Εντελώς, ναι. Και αχρίαστηκε η ηλίθεια και βγάζει και νόημα και ό,τι να είναι γενικότερα. Και μετά, όταν βγαίνουν και λένε ότι οι δύο άντρες δεν μπορούν να γράψουν σενάριο για ένα ζευγάρι γυναικών, παρεξηγήστε. Όχι, εντάξει. Και είναι οι ίδιοι που κάναν το παιχνίδι. Δηλαδή, να πω ότι ήταν δύο άσχετοι. Δεν ξέρω τι έγινε εκεί πέρα. Πώς γίνεται. Και αν είμαι εγώ υπερβολική, πραγματικά πες το μου. Δηλαδή. Εντάξει, όχι, σου είπα και εμένα δεν μ' άρεσε αυτό που είδα, ρε. Δηλαδή, είναι τελείως ηλίθιο αυτό το πράγμα τώρα. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται. Αυτό το interaction είναι πραγματικά. Δεν έχω λόγια καν να το περιγράψω. Το πόσο ηλίθιο είναι. Είμαι immune, είμαι pregnant. Μαλάκα, δεν γίνεται. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και σε εκείνο το σημείο είναι που εγώ κατάλαβα ότι αυτό που βλέπουμε είναι μια φόλα. Και δηλαδή πίστηκα εντελώς. Διότι δεν υπάρχει πουθενά το στοιχείο του θέλω να εκδικηθώ το θάνατο του Τζόελ. Πουθενά δεν υπάρχει. Ναι. Δεν το έχεις δει μέχρι εκείνη την ώρα. Δηλαδή δεν σου βγάζει κάπως ο χαρακτήρας της Έλλη ότι θέλω να πάρω εκδίκηση. Ψάχνουμε την ώρα μεν, αλλά και στα αρχίδια μας κιόλας. Τέλος πάντων, στο 5ο επεισόδιο βρίσκουν την ώρα εν τέλει. Εμφανίζεται ο Τζέσι με τον Τόμι. Ναι. Οπότε πήγαν ανάποδα θεωρητικά στο ταξίδι αυτό, γιατί κανονικά ο Τόμι φεύγει πρώτος, έρχεται και ο Τζέσι, αλλά τώρα φύγαν η Έλλη με την Τίνα πρώτος, Ναι, μετά ήρθαν οι άλλοι, οκ. Ο Τζέσι σώζει την Τίνα με την Έλλη σε κάποια φάση τέλος πάντων. Η Τίνα χτυπιέται από αυτό το βέλος, το οποίο επίσης δεν ξέρω πώς θα εξυπηρετήσει τη σειρά 100%, αλλά οκ, δεν με ενδιαφέρει και τόσο πολύ. Ο Τόμι δεν έχει εμφανιστεί ακόμα στο παιχνίδι, ο Τόμι δεν έχει εμφανιστεί ακόμα στη σειρά. Και το επεισόδιο τελειώνει με την Έλλη που σκοτώνει την ώρα. Το οποίο ήταν μια πολύ ωραία σκηνή. Αυτό θα του το δώσω. Και η ηθοποιός που έπαιζε την ώρα ήταν πολύ καλή. Ναι. Μου άρεσε η καταδίωξη, γιατί κάνεις μια πολύ δύσκολη καταδίωξη και στο παιχνίδι για να πιάσεις την ώρα. Μου άρεσε που έδειξε την καταδίωξη. Μου άρεσε που πέθανε με τον ίδιο τρόπο η ώρα. Έδειξε λίγο ruthless killing η Έλλη σε εκείνη την τέτοια. Ναι, που φαίνεται κιόλας ότι πρέπει να τσάψει κιόλας το ξύλο. Ναι. Γενικά εντάξει. Αυτό μπορώ να πω ότι μου άρεσε. Ίσως το μοναδικό πράγμα. Ναι. Στην όλη φάση, ας πούμε. Και μετά έχεις το 6ο επεισόδιο, το οποίο είναι στην ουσία τα flashback του Joel με την Έλλη, τα οποία τα βλέπεις κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Μέχρι εκείνο το σημείο, δηλαδή, νομίζω ότι τα έχεις δει όλα εκτός από τη σκηνή στο porch.
Τα οποία ήταν πολύ ωραία, πολύ πιστά στο παιχνίδι. Εντάξει, ο Πέντρο Πασκάλ είναι καταπληκτικός σαν Τζόελ. Ισχύει. Δεν έχω λόγια, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και εμένα. Γίνεται όλο αυτό με τον Eugene που ξαναλέω δεν θα γυρνούσε ποτέ η Έλλη να πει «Α, ο Τζόελ σκότωσε τον Eugene». Αυτό και εμένα μου κλώτησε πάρα πολύ. Που δεν έχω παίξει το παιχνίδι. Αυτό δεν θα γινόταν ποτέ. Δηλαδή. Εκεί παίζει και η αλλίωση, ρε παιδί μου, του χαρακτήρα που λέω εγώ. Να γυρίσει τώρα η Έλλη να πει ότι έχω θυμώσει επειδή μου είπες ψέματα και σας είπε ψέματα. Δεν θα γινόταν. Δεν θεωρώ ότι θα το έκανε ποτέ αυτό το πράγμα. Εντάξει, καλό επεισόδιο θα πω. Δεν έχω τόσο τέτοιο. Δεν καταλαβαίνω γιατί είδαμε το port scene, για να είμαι ειλικρινής. Δεν εξυπηρετεί κάπου σε αυτή τη φάση του παιχνιδιού. Δηλαδή παίζεις όλο το παιχνίδι. Όχι του παιχνιδιού, της σειράς. Ναι, συγγνώμη. Δεν εξυπηρετεί κάπου σε αυτή τη φάση της σειράς. Γιατί παίζεις όλο το παιχνίδι, γίνονται όλα αυτά που πρέπει να γίνουν και στο τέλος. Άκου τώρα που δεν μπορώ να πω. Θέλεις να μάθεις αν έχει happy ending το παιχνίδι, ναι ή όχι? Δεν θέλω να μάθω. Εντάξει. Όχι το ending, αν έχει happy ending. Δεν θέλω. Όχι. Ωραία. Γιατί θα το παίξω. Ωραία. Παίζεις λοιπόν το παιχνίδι και βλέπεις αυτήν τη σκηνή στο τέλος του παιχνιδιού. Ναι. Δηλαδή βλέπεις τη σκηνή και κυριολεκτικά μετά είναι η σκηνή με την κιθάρα η iconic και πέφτουν τα credits. Όπου έχοντας παίξει και το point της Ellie και το point της Abby και έχοντας γίνει όλα αυτά τα πράγματα, καταλήγεις εν τέλει στο συμπέρασμα ότι μάλλον το να πάρεις revenge δεν είναι κάτι το οποίο θα σε ευχαριστήσει σε αυτή τη ζωή. Ναι. Και στο περνάει αυτό το παιχνίδι full και αυτή η σκηνή είναι ένα φοβερό κλείσιμο για αυτό που μόλις έπαιξες. Το οποίο φυσικά δεν σε αφήνει καθόλου fulfilled, όπως και τους χαρακτήρες. Ναι. Οπότε δεν ξέρω γιατί να τη δεις αυτή τη σκηνή τώρα. Εντάξει, αυτό μπορούν κάπως γιατί να μέχρι να παίξεις όλο το παιχνίδι στο δικό σου το μυαλό, επειδή αναγκαστικά θα υποστηρίξεις τη μία από τις δύο. Δηλαδή ή θα είσαι team Ellie ή θα είσαι team Abby. Ναι. Ή τέλος πάντων εντάξει. Εγώ παίζοντας ήμουνα και με το μέρος και των δύο. Αλλά συνεχώς έχεις στο μυαλό σου ότι μαλάκα η Abby σκότωσε τον Joel και ο Joel δεν ξαναμίλησε με την Ellie ποτέ. Ναι. Γιατί μου το χαλάς αυτό τώρα και μου λες ότι μιλήσανε? Αφού εγώ θέλω να ζήσω με αυτό το revenge ότι είναι τόσο θυμωμένη και γιατί δεν πρόλαβε να το ξαναμιλήσει, ας πούμε. Και είναι και πολύ ψυχοφθόρο. Δηλαδή, είναι πολύ ψυχοφθόρο να βλέπεις τον συσσαγωγικά τον μπαμπά σου να πεθαίνει μπροστά στα μάτια σου με αυτόν τον βίαιο τρόπο και να ξέρεις ότι, και να ξέρουμε εμείς αυτή τη τηλεθεατήση ότι πω, συνέβη αυτό και αυτοί δεν μιλήσαν, δεν αποχαιρετιστήκανε ποτέ, δεν προσπάθησαν να τα βρούνε ποτέ και... Εντάξει. Σου δίνει δηλαδή ένα ψήγμα ελπίδα στο τέλος του παιχνίδι. Ότι τελικά είχαν πει μια κουβέντα. Ότι ο Τζόελ δεν πέθανε πιστεύοντας ότι η Έλλη τον μισεί. Το μισεί, ας πούμε. Επίσης πολύ βασικό κι αυτό. Υπάρχει λόγος που το βλέπεις αυτό στο τέλος. Γιατί να το δω τώρα? Και μετά όταν τελειώσει το τέτοιο, η σεζόν, η σειρά, τι θα δω? Καλά, θα βρουν αυτόν τον τρόπο. Τέλος πάντων και μετά είναι το τελευταίο επεισόδιο, στο οποίο επίσης έχω πάρα πολλά προβλήματα. Ισχύει. Λοιπόν, καλά, οι διάλογοι είναι άθλοι. Ειδικά οι διάλογοι του τελευταίου επεισοδίου είναι happy hippo. Δεν ξέρω τι παίχτηκε εκεί. Τι συνέβη ακριβώς. Αλήθεια, νομίζω ότι ήταν από τα πρώτα πράγματα που είπα κιόλας. Δηλαδή που το σχολίαζε και όση ώρα το βλέπαμε. Λέω ρε, ό,τι να είναι. Θα ξεκινήσουμε με το χαρακτήρα του Τζέσι, ο οποίος στη σειρά είναι οριακά κολλητή με την Έλλη. Είναι πολύ καλοί φίλοι, έχουν φοβερούς διαλόγους. Στο παιχνίδι. Είναι στο παιχνίδι, ναι. Συγγνώμη. Ναι. Αλήθεια, αλήθεια, άμα το είχαμε κάνει αυτό drinking game, θα είχα γίνει σκατά θα είχα γίνει. Στο παιχνίδι τέλος πάντων, ο Τζέσι με την Έλλη είναι πολύ καλοί φίλοι. Ο Τζέσι είναι πολύ ok που η πρώην του με την Έλλη είναι ζευγάρι. Ναι. Γενικά έχουν πάρα πολύ ωραία interactions, είναι οριακά κολλητοί. Τους λέει φυσικά πάρα πολλές φορές ότι θα ερχόμουν να σε σώσω, θα ερχόμουν για σένα γιατί δεν μου είπες ότι θα φύγεις. Της λέει όλα αυτά τα πράγματα. Ναι. Και όταν ο Τζέσι πεθαίνει, μάλλον στεναχωριέσαι πάρα πολύ. Αλήθεια, αυτό πάλι, τι ήταν αυτό? Έτσι, η σειρά είναι, η σκηνή αυτή συγκεκριμένη είναι πολύ πιστή. Το ξέρω, αφού την είδαμε μετά. Αλλά στεναχωριέσαι που πεθαίνει ο Τζέσι. Φυσικά, αφού πεθαίνει. Τώρα εδώ. Μα λες, εκεί σου δημιουργείται ακόμα μία λύσα και λες, πρέπει αυτή η πουτάνα η Άμπη να πεθάνει χθες. Δηλαδή, μας έφαγε στον Τζόελ, θα μας φάσει και τον Τζέσι. Ενώ τώρα που
τώρα, ας πούμε, με αυτά που έτσι όπως μου χάλασαν το χαρακτήρα του Τζέσι, οριακά χάρηκα που τον σκότωσε. Και να σου πω κάτι, θα σου πω. Να θέλανε να χαλάσουν το χαρακτήρα του Τζέσι, π.χ. να τον κάνουν να φανεί ότι έχει πρόβλημα εν τέλει που η πρώην του είναι με την Έλλη. Να καταλάβω γιατί είδαμε αυτή την μαλακοβερσιόν του Τζέσι. Θέλανε να τον κάνουν στη σειρά ότι έχει πρόβλημα που η πρώην μου τα έφτιαξε με την Έλλη. Ναι, εκεί θα το άκουγα. Ναι, αλλά όταν μετά βλέπουμε στη σειρά που συζητάνε αυτοί οι δύο και λέει, εντάξει, μου άρεσε η Ντίνα, τι είπε, την αγαπούσα την Ντίνα, αλλά όχι ναι, τόσο. Ναι, αλλά βρήκα μια άλλη. Αλλά όχι τόσο όσο την αγαπούσες εσύ. Άρα τότε γιατί είσαι μαλάκας, μπορείς να μας εξηγήσεις? Για το καλό της κοινότητας. Άντε βρει παπάρα, πιο καλό της κοινότητας. Έλα μωρέ τώρα. Στα αρχίδια μας με την κοινότητα. Τώρα παρένθεση άσχετη που θυμήθηκα. Γιατί είδαμε στο 6ο επεισόδιο flashback του Τζόελ με τον μπαμπά του. Ό,τι πιο αχρίαστο. Για να μας πετάξει μετά στο τέλος το πόρτισι και να πει ο Τζόελ τα ίδια λόγια που του είπε ο μπαμπάς του. Συγκινήθηκα. Δεν καταλαβαίνω γιατί καταστρέψει έτσι τον χαρακτήρα του Τζέσι, ο οποίος είναι και πολύ σημαντικός στο παιχνίδι και πολύ συμπαθής. Και πολύ βοηθητικός φυσικά. Δεν έχω λόγια. Εγώ χάρηκα που πέθανε. Αλήθεια το λέω. Δηλαδή, βλέποντας τη σειρά, ναι, εννοείται. Και μην έχοντας παίξει το παιχνίδι, αν ήμουν ένας άνθρωπος που δεν το έχει παίξει, θα έλεγα εντάξει. Να, στο μυαλό. Μπουλ. Σου άξιζε να πεθάνεις. Γαμήθηκε να λέει σε όλο το επεισόδιο, θα γίνω ο μπαμπάς δεν πρέπει να πεθάνω, θα γίνω ο μπαμπάς δεν πρέπει να πεθάνω. Βρείτε μου μία φορά που είπε στο παιχνίδι κάτι τέτοιο. Και κερδίστε. Τα λεφτά. Ναι, εντάξει. Πολύ μεγάλο πρόβλημα έχω με την αλλαγή του χαρακτήρα του Τζέσι. Ένα αυτό. Έλα, ξέρω που θα πας τώρα. Θα καταλήξω στη Μέλ και τον Όουεν στο τέλος. Α, στο τέλος θα καταλήξει στη Μέλ και τον Όουεν. Ναι. Αυτό θα κλείσω, λέει. Ναι, γιατί μετά από αυτό, είναι η σκηνή η τελευταία η οποία είναι όντως πολύ πιστή στο παιχνίδι. Η Κέιτλιν Ντέβερ είναι πάρα πολύ πιστική σαν Άμπι σε εκείνη τη φάση. Για μένα δεν χρειαζόταν να δούμε τόσο πολύ το. Πυροβολεί Άμπι και ξαναεπιστρέφουμε day 1 στο δικό της point of view. Δεν μου προσφέρει κάτι ιδιαίτερα. Αλλά το προσπερνάω. Δεν μου είναι τόσο σημαντικό. Νομίζω ότι απλά ήθελαν. Ναι, μεν να αφήσουν την αγωνία, που καμία αγωνία δεν έχουμε για την τρίτη σεζόν, ειλικρινά, αλλά κάποιοι μπορεί να έχουν. Αλλά απ' τη μια θέλαμε να δείξουμε κιόλας ότι τώρα μάλλον θα σας τα αλλάξουμε λίγο και θα σας πάμε από το. Γιατί ανακοινώθηκε επίσημα ότι η τρίτη σεζόν θα είναι από το POV της Άμπι. Εντάξει. Δεν ξέρω, ώρες την πρώτη σεζόν τη χειρίστηκαν σαν να μην. Την πρώτη σεζόν τη χειρίστηκαν τρομερά. Σαν να μην τους ένοιαζε το γεγονός ότι υπάρχουν και οι gamers. Όχι, πώς να το πω, πώς να το θέσω. Βασικά νομίζω ότι στη δεύτερη σεζόν δεν τους ένοιαζε ποιος βλέπει τη σειρά. Απλά υπέθεσαν ότι το βλέπουν full και gamers. Οπότε δεν ξέρω. Δεν ξέρω πώς να το θέσω τώρα. Κατάλαβα τι εννοείς, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω με τι μυαλό φτιάξανε αυτό το σενάριο για αυτή τη σειρά στη δεύτερη σεζόν. Ενώ η πρώτη σεζόν ήταν τόσο καλή. Και η πρώτη σεζόν είχε αλλαγές, δεν ήταν επιστή. Δηλαδή και στην πρώτη σεζόν έβλεπα πράγματα που δεν τα είδα. Το τρίτο, ας πούμε, επεισόδιο της πρώτης σεζόν που ήταν με τους άντρες στο ζευγάρι. Ναι. Με τον Νικ. Ναι. Νικ λένε τον Νικ Όφερμαν. Τον Νικ Όφερμαν, ναι. Τέλος πάντων, εκείνο το επεισόδιο που δεν υπάρχει στη σειρά φυσικά. Στο παιχνίδι. Ωραία, θα βγάλω τα μάτια μου, δεν υπάρχει περίπτωση. Ήταν πολύ ωραίο επεισόδιο. Πάρα πολύ ωραίο επεισόδιο ήταν. Ήταν καταπληκτικό. Δηλαδή και η πρώτη σεζόν είχε αλλαγές. Αλλά δεν ήταν τόσο out of the blue. Τέλος πάντων, η τελευταία σκηνή είναι αρκετά πιστή, είναι πολύ ωραία, δεν λέω. Εντάξει. Θέλεις να μάθεις ποιον πυροβολεί η Άμπι ή όχι? Όχι. Εντάξει. Εγώ απλά μπορεί να θες να μάθεις μόρια, αφού κάθε τόσο spoiler βλέπεις για αυτά που διαβάζεις και για αυτά που βλέπεις. Όχι μωρή ηλίθια. Όχι μωρή ηλίθια. Κάθε μέρα μου στέλνεις μήνυμα. Σποιλεριάστηκα για αυτό που βλέπουμε. Ναι, αλλά τώρα δεν θέλω, γιατί τώρα θα παίξουμε το παιχνίδι, υποτίθεται. Δεν μας πήρε το παιχνίδι για να το παίξουμε? Ναι, μωρή. Ωραία. Να δω πώς θα το κάνουμε γι' αυτό. Και θα καταλήξω τώρα σε ένα ακόμα πολύ μεγάλο πρόβλημα που έχω. Το οποίο είναι Owen και η Mel. Εκεί λοιπόν, οριακά μέχρι και εγώ έχω πρόβλημα με αυτό. Αρχικά ξεκινάει η σκηνή και βλέπουμε μία ultra random σκηνή στην οποία η Έλλη καταλήγει σε ένα νησί, ξέρω εγώ, τι κατά είναι εκεί πέρα που είσαι καλεσμένη, φέρτε τις φίλες σου μαζί. Που την πιάνουν οι Seraphites αλλά δεν τη σκοτώνουν, το οποίο πραγματικά δεν καταλαβαίνω που εξυπηρετεί στο plot. Υπάρχει ένα σημείο στο οποίο μπορεί να κάνει crossover όταν θα βλέπουμε το story της Abby, αλλά κυριολεκτικά στα αρχίδια μας, άμα έγινε αυτό. Τι στόμα. Ναι, γιατί υποτίθεται ότι είναι και η Άμπι εκεί που είναι η Έλλη. Ναι.
Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Το αν πήγε η Έλλη με τη δικιά της βάρκα στο νησί και αν θα φύγει με τη βάρκα της Άμπη και η Άμπη θα μείνει σε αυτό το νησί, είναι κάτι το οποίο δεν ενδιαφέρει κανέναν. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν εξυπηρετεί πουθενά. Ναι. Δηλαδή, τέλος πάντων, δεν θα πω παραπάνω πράγματα. Αχρίαστη σκηνή για εμένα. Δεν υπήρχε λόγος να τη δούμε. Δεν υπάρχει και στο παιχνίδι φυσικά. Και φτάνει μετά σε αυτό το περιβόητο aquarium, το οποίο είναι η βασική σου αποστολή, ας πούμε, όταν παίζεις με την Έλλη, και βρίσκει τον Owen με τη Μέλ. Τώρα, δεν θυμάμαι στο παιχνίδι σε ποια φάση της ιστορίας γνωρίζεις για το τρίπτυχο Owen με Abby. Γι' αυτό σας ρώτησα εκείνη την ώρα τι μας έχει πει για αυτούς. Γιατί δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι στο παιχνίδι πότε μαθαίνεις. Στο POV της Άμπη. Φαντάζομαι. Εικάζεις νομίζω ότι είναι ζευγάρι αυτοί οι δύο, αλλά δεν θυμάμαι πότε το μαθαίνεις. Τέλος πάντων, δεν θα σου πω τι γίνεται, γιατί είναι κάποια βασικά, ας πούμε, τέτοια της Άμπη για το δικό της story. Και στο παιχνίδι η Έλλη βρίσκει αυτούς τους δύο. Δεν ξέρει ότι η Μέλ είναι έγκυος, γιατί φοράει μια μπούρκα φοράει, ξέρω εγώ, φοράει κάτι τέτοια παλτά τεράστια. Δεν ξέρεις ότι είναι έγκυος, πάει εκεί με απόλυτη σιγουριά με το όπλο της και τους λέει ότι ψάχνω την Άμπη το και το, ακριβώς όπως έκανε με την Ώρα. Ναι. Δηλαδή η σκηνή με την Ώρα και η σκηνή με την Μέλ και τον Όουεν στο παιχνίδι είναι παρόμοιες όσον αφορά το πόσο θυμό έχει η Έλλη. Εδώ η Έλλη κρατούσε το όπλο, στη σκηνή με την Ώρα ήταν τέλεια και στη σκηνή με την Μέλ και τον Όουεν κρατούσε το όπλο και έτρεμαν τα χέρια της. Ναι. Στο παιχνίδι τέλος πάντων τους βρίσκει, τους κρατάει σε gunpoint και τους λέει ότι θέλω να μάθω που είναι η Άμπη, έλα δείξε μου εσύ στο χάρτη και μετά έλα δείξε μου κι εσύ και άμα δεν ταιριάζουν τελειώσατε. Και όχι μαλώνουνε, πάει ο Όουεν να της πάρει το όπλο, τον πυροβολεί κατά λάθος επίτηδες whatever πάνω στο καυγά, ας πούμε, το σωματικό που έχουνε και μετά πάει να σε σκοτώσει η Μέλ και τη σκοτώνεις με απίστευτα βίαιο τρόπο γιατί της χώνεις ένα μαχαίρι στο λαιμό. Εννοείται ότι δεν τη σκοτώνεις ποτέ κατά λάθος. Καλά, περίμενε. Και στο παιχνίδι, μισό λεπτά, και το sequence που είδαμε, τον Owen δεν το σκοτώνει. Δεν το σκοτώνει ακριβώς κατά λάθος. Αφού ο Owen αυτό λέω, δεν είναι κατά λάθος μεν, αλλά έτσι όπως το κρατάει, δεν μπορείς να καταλάβεις αν εκπροσωπρότησε επειδή το ήθελε ή μπορεί να έγινε και κατά λάθος. Εγώ έτσι όπως το είδα, το sequence του παιχνιδιού που μου έδειξε εκείνη την ώρα, φαίνεται ότι επειδή ακριβώς πήγε να της πάρει το όπλο από τα χέρια, έτσι είσαι μωρέ βλάκα. Δηλαδή, έγινε και το μπουρδούκλωμα, χέρια, πόδια, δεν έβλεπε εσύ και μπαμ, πάρτο. Τέλος. Owen είχαμε. Και αντίστοιχα Μέλ είχαμε γιατί τη σκοτώνει. Ναι, δηλαδή μετά η Μέλ κρανίο, πάει να ορμήξει κι αυτή, σου λέει α, έτσι είσαι κι εσύ. Πάρ και τούτη, πάρ και εκείνη. Και πεθαίνει. Και εκεί συνειδητοποιεί η Έλλη ότι είναι έγκυος η Μέλ και σκέφτεται πού την έχω φέρει την Τίνα. Ναι. Και μετά γίνονται κάποια άλλα πράγματα τα οποία δεν ξέρω αν θα δούμε στην τρίτη σεζόν. Στη σειρά, τέλος πάντων, η Έλλη πηγαίνει εκεί πέρα. Για κάποιο λόγο είναι ούλτρα φοβισμένη. Πάει ο Owen να της επιτεθεί με έναν αντίστοιχο τρόπο, να της πάρει το όπλο και δεν ξέρω εγώ τι. Πυροβολεί αυτή, τον Owen, τον πετυχαίνει στο κεφάλι και η σφαίρα, από ό,τι κατάλαβα, περνάει μέσα από το κεφάλι του Owen και κάπως ξύνει τη Μέλ στο λαιμό και η Μέλ θα πεθάνει. Το οποίο για κάποιο λόγο σοκάρει πάρα πολύ την Έλλη που του σκότωσε. Ενώ στο προηγούμενο επεισόδιο σκότωσε την Ώρα και δεν την ένοιαζε. Παρένθεση. Υπάρχει μια σκηνή μετά τον θάνατο της Νόρα, που την είδαμε και στη σειρά, είναι αυτή που η Ντίνα καθαρίζει τις πληγές της Έλλη. Ναι. Η οποία επίσης στο παιχνίδι της φέρνει πάρα πολύ κοντά και είναι πολύ στενάχωρη σαν σκηνή και σου δείχνει σε πολύ μεγάλο βαθμό το ότι η Έλλη καταλαβαίνει ότι βαδίζει στα χνάρια του Τζόελ, ότι το revenge αυτό θα την καταστρέψει κτλ. Και εδώ ήταν χάλια αυτή η σκηνή. Γιατί η Ντίνα ήταν σε φάση. Εντάξει, άντε πάμε πίσω στον Τζάκσον. Αυτό ήταν. Δεν ήταν κάτι άλλο. Πάμε, ναι. Κλείνει η παρένθεση. Δεύτερη παρένθεση. Έχω επίσης πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα με το πώς η Έλλη στο παιχνίδι είναι μια πάρα πολύ ικανή κοπέλα να κάνει τα πάντα. Όπλα, σιγαστήρες. Ναι, αυτό το είπες πολλές φορές. Τέτοια σκατάματα, ό,τι έβρισκε τόσο. Και στη σειρά είναι άχρηστη. Και στη σειρά. Άμα δεν ήταν η Ντίνα, δεν θα υπήρχε Έλλη. Τα κάνει όλα η Ντίνα, χωρίς λόγο. Και η Ντίνα είναι πιο revengeful από την Έντι. Από την Έλλη. Κλείνω και αυτή την παρένθεση με το ότι η Ντίνα ήταν πιο ικανή. Τελείως μη ρεαλιστικό επίσης όσον αφορά το source material, ας πούμε, που έχεις. Και τέλος πάντων, καταλήγοντας στη σκηνή με τον Owen και τη Μέλ, αφού κατά λάθος
χτυπιέται η Μελ, γιατί κατά λάθος χτυπιέται, η Έλλη είναι πολύ σοκαρισμένη που σκότωσε τη Μελ. Ναι, στο προηγούμενο επεισόδιο την άλλη της άψησε στο ξύλο. Και όχι μόνο είναι τόσο σοκαρισμένη, είναι απίστευτα σοκαρισμένη που στο επόμενο επεισόδιο, όχι στο επόμενο, στο ίδιο επεισόδιο, που έρχεται η Άμπι. Καλά, αυτό ήταν αστείο. Συγγνώμη που σκότωσα τους φίλους σου, δεν το ήθελα. I didn't mean to hurt them. Τι λες, αφού γι' αυτό πήγες. Πραγματικά. Τι ακούν τα αυτιά μου. Γιατί να το κάνεις δηλαδή, αυτό? επεισόδιο 1 έως 5 θα βρούμε τους φίλους της Άμπι, βασικά και την Άμπι, οκ. Ναι, αλλά θα βρούμε και τους άλλους τους μαλάκες. Αλλά επεισόδιο 6 δεν ήθελα να τους σκοτώσω. Συγγνώμη, μου πέσε. Μου ξέφυγε. Μου ξεβούσκωσε. Γιατί? Είναι πολύ ηλίθιο επίσης να το κάνεις. Όχι, αυτό είναι... Αυτό για μένα ήταν... Δηλαδή είμαι σε φάση τότε τι βλέπουμε ακριβώς. Δηλαδή αν αυτό εν τέλει δεν είναι ένα revenge arc. Ωραία, εσύ εν τέλει... Δηλαδή ότι τι, κατά λάθος βρέθηκε στο Σιάτλ. Ότι επί της ουσίας μόνο την Άμπι ήθελες να σκοτώσεις, θες να μας πεις και όλους τους άλλους. Δηλαδή δεν θέλω να σκοτώσω κανέναν άλλον, αλλά θέλω να σκοτώσω μόνο εσένα. Αυτό δεν έχει καμία λογική. Γιατί και ο άλλος σε ακινητοποίησε, τα έφαγε στα κλωτσίδια σου, δεν ξέρω κι εγώ τι. Και εντάξει, η Μέλ δεν σου έκανε κάτι. Παιδί μου. Στη σειρά, γιατί στο παιχνίδι πήγε να σκοτώσει. Α, ναι. Φυσικά. Γι' αυτό τη σκοτώνεις. Δηλαδή πάει να σε σκοτώσει με μαχαίρι. Ναι, σωστά, πήγαινε στο παίρνεις και τη σκοτώνεις. Ναι. Δεν είναι ότι. Δηλαδή και στη σειρά, στο παιχνίδι η Μέλ. Μια πουτάνα είναι. Δηλαδή θα το δεις όταν παίξεις με την Άμπι. Ναι. Που βέβαια και αυτή έχει τους λόγους της που κάνει όλα αυτά που κάνει. Οκ, δεν σου λέω το ακούω. Αλλά δηλαδή έρχεται στο τέλος η αντιπαράθεση, αυτή η μήνυ που βλέπουμε, της Άμπι με την Έλλη. Εν τω μεταξύ, μόλις σου έχει σκοτώσει τον Τζέσι. Δηλαδή, πραγματικά έχεις δει πάλι το φίλο σου να πεθαίνει και κοινάς και του λες. Δεν ήθελα να σκοτώσω τους δικούς σου φίλους, αλλά εσύ καλά έκανες και σκότωσες το δικό μου. Καλά, στην περίπτωση του Τζέσι που ήταν τόσο μαλάκας, καλά έκανε και τον σκότωσε. Εντάξει, οκ. Αλλά όχι, αυτό λίγο. Αυτό τώρα δεν έχει καμία λογική. Ναι, δεν έχει λογική. Και δεν έχει λογική και στο μετά. Γιατί μετά η Έλλη παίρνει μια πολύ συγκεκριμένη απόφαση. Ελπίζω τώρα με αυτά που θα πω, όσοι έχετε παίξει στο παιχνίδι να καταλάβετε τι εννοώ, γιατί δεν μπορώ να πω παραπάνω πράγματα. Αφού παίξεις τις 3 ημέρες της Άμπι και φτάσεις στο ίδιο σημείο και γίνει ό,τι γίνει σε αυτό το σημείο, μετά από αυτό, τέλος πάντων γίνεται ό,τι γίνεται, βλέπεις την Έλλη, τη ζωή της ας πούμε, και η Έλλη εκείνη τέτοια παίρνει μία απόφαση πάρα πολύ συγκεκριμένη, η οποία της καταστρέφει τη ζωή. Ωραία. Τέλος πάντων. Έχει μέχρι εκείνη την ώρα ό,τι έχει χτίσει, δυστυχώς το καταστρέφει. Το οποίο όμως το κάνει γιατί δεν μπορεί να ζήσει μην έχοντας σκοτώσει την Άμπι. Δεν μπορεί να ζήσει. Δεν μπορεί. Δηλαδή είναι σαν σκατά. Άμα δεις την Έλλη πως είναι σε εκείνο το τέτοιο. Και πως είναι στο επόμενο. Έχει κάτι μαλλιά κουρεμένα. Σαν κούτσουρα είναι τα μαλλιά της κουρεμένα. Είναι η καχεκτική. Δεν μπορεί να ζήσει γνωρίζοντας ότι η Άμπι είναι και έξω και ζει. Πώς γίνεται να μου λες στο ένα τέτοιο, δεν ήθελα να του σκοτώσω, και πώς θα μου κάνεις μετά αυτή την απόφαση που παίρνει η Έλλη. Πώς θα ταιριάζει το ένα με το άλλο. Δεν ξέρω, αλήθεια. Εκτός αν βάλουν και κανέναν άλλο να σκοτώσει. Καλά, η αλήθεια είναι ότι πριν από τη Μέλ και τον Όμεν σκοτώνει και άλλους 2 νομίζω φίλους της Άμπι, που δεν τους είδαμε εδώ, αλλά εντάξει, Κλάιν. Αλλά ρε φίλε, δεν γίνεται. Δηλαδή τώρα έτσι όπως μου έχεις δείξει αυτό το χαρακτήρα στη σειρά, το αποτέλεσμα είναι ότι δεν θα πάρει αυτή την απόφαση που παίρνει. Ότι θα πει. Δεν μπορώ τώρα να σου πω γιατί. Καλή συνέχεια, ευχαριστούμε πολύ. Δεν είναι μόνο το γεγονός ότι αποφασίζει ότι ναι, θα πάω να την ξαναβρω, ας πούμε. Είναι ότι χάνει κάτι για να το κάνει αυτό. Ναι, κατάλαβα. Δηλαδή έτσι όπως μου το έχεις χτίσει, θα γυρίσει και θα πει είμαι τέλεια εδώ, δεν πάω να την βρω. Εκεί πρέπει να καταλήξουμε για να είναι καλή η σειρά. Εγώ τρελάθηκα πραγματικά. Τρελάθηκα όταν γύρισε και της είπε. Εν τω μεταξύ σχεδόν κλαμμένη. Δεν ήθελα να σκοτώσω τους φίλους σου. Μπράβο που μόλις έφαγες το δικό μου. Ρε, πάτε καλά τώρα. Ή βλέπουμε revenge story ή δεν βλέπουμε. Αν βλέπουμε απλά μια ιστορία έτσι για να τη δούμε και δεν είναι revenge, εντάξει, ωραία. Μπράβο. Καμία σχέση τότε με το παιχνίδι. Και τελείωσε υπόθεση. Και δεν κατάλαβα και για ποιο λόγο είδαμε τόσο αναλυτικά αυτή τη σκηνή με τη Μέλ. Δεν ήξερα ποιον έπρεπε να λυπηθώ, ας πούμε. Ενώ τη Μέλ τη σκοτώνει βία στο παιχνίδι, μετά ανοίγει το τζάκετ και βλέπει την έγκυος και λέει μου που έχω φέρει την Τίνα, ας πούμε.
Που δεν το λέει και αυτό. Το καταλαβαίνεις ότι το σκέφτεται. Δηλαδή είναι πάρα πολλές οι φορές τις οποίες οι χαρακτήρες δεν λένε αυτό που σκέφτονται, αλλά το καταλαβαίνεις από τα συμφραζόμενα. Ναι. Παρόλο που εδώ το κάνει συνέχεια. Γιατί έπρεπε η Μέλ να πεθάνει κατά λάθος και να πει προσπάθησε να βγάλεις το μωρό από μέσα μου. Γιατί? Δεν ξέρω. Σε αυτό κι εγώ η επιστήμη σηκώνει τα χέρια ψηλά. Δεν ξέρω, δεν έχω λόγια. Είμαι απογοητευμένη. Ναι ρε φίλε, είμαι πολύ απογοητευμένη. Δεν ξέρω τι να πω. Δεν έχω λόγια. Δεν ξέρω, εμένα νομίζω αυτό το... Exposition είναι η λέξη που έψαχνα. Αυτό ήθελα να πω. Αυτό το γαμημένο exposition. Καταλαβαίνεις τι λέμε. Ναι, αυτή τη λέξη έψαχνα πριν. Που το κάνουν συνέχεια εδώ πέρα και κάθονται και λένε τα πάντα ενώ μπορούν απλά να τα δείξουν. Αυτό μπορεί να με τρελάνει στο Last of Us 2. Γενικά δεν με νοιάζει το exposition, στα αρχίδια μου το γράφω. Αλλά εδώ πέρα ήταν απίστευτα. Το τελευταίο, εγώ πραγματικά μετά από πόσες μέρες περιμένουμε, μετά από πόσο καιρό μάλλον, γιατί έχουν περάσει 3 μήνες από το θάνατο του Τζόελ. Μετά ξεκινάει το ταξίδι προς το Σιάτλ, άλλες 3 μέρες. Και έρχεται φάτσα φόρα με την Άμπη και λες, μάγκα μου, εδώ είμαστε τώρα. Θα τη χυμίξει σαν να είχα να την ταΐσουν από το τρικούπι. Τόσο πεινασμένη να τη φάει ζωντανή. Συγγνώμη που σκότωσα τους φίλους. Δεν το ήθελα. Τι λέτε, μαντάμ, τώρα που δεν το θέλατε? Την άλλη της άψησε στο ξύλο να πούμε, την άφησαν εκεί τα σπόρς να τη φάνε ζωντανή. Δεν μπορώ, εντάξει. Αηδίες. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Νομίζω για μένα δηλαδή η τελική ξενέρα, αυτό που λέμε. Το κερσάκι στην τούρτα ήταν αυτό. Τέλος. Δεν ξέρω. Για μένα αυτό που είδαμε ήταν ένα έκτρωμα. Ξαναλέω, αν δεν έχεις παίξει το παιχνίδι και δεν έχεις κάτι να συγκρίνεις, σίγουρα αυτό που βλέπεις δεν είναι τόσο άσχημο. Αν για κάποιον ο οποίος ξέρει τι γίνεται και έχει το material και περιμένει να δει κάτι αντίστοιχο, όχι πιστό, αλλά κάτι αντίστοιχο, είναι έκτρωμα. Σεναριακά πάντα. Δεν έχω πρόβλημα ούτε με τους ηθοποιούς ούτε τίποτα. Ούτε με το σκηνικό κομμάτι, με το οπτικό κομμάτι δεν ήταν μια χαρά. Αλλά αυτό είναι χάλια. Χάλια. Δηλαδή εδώ βγαίνουν οι ηθοποιοί που παίζανε στο παιχνίδι μωρέ και το κράζουν. Εντάξει. Είναι χάλια. Δεν ξέρω πώς θα το σώσουν στην τρίτη σεζόν. Που μπορεί να σωθεί γιατί δεν θα βλέπεις καν την Έλλη, θα βλέπεις την Άμπη. Αλλά δεν ξέρω. Και γιατί να δούμε τέταρτη σεζόν. Δεν έχω καταλάβει επίσης γιατί αυτό βγήκε και είπε. Αυτός ο αγαπημένος μου ηλίθιος σεναριογράφος Craig Mazin. Γιατί τα πήγα, νομίζω ότι τα έχει πάει τόσο καλά στην. Τι θα δείξουν στην τέταρτη σεζόν. Θέλω να μάθω. Δηλαδή, βλέπεις τη δεύτερη σεζόν, είναι η Έλλη. Βλέπεις την τρίτη σεζόν, το ίδιο πράγμα από το POV της Άμπη. Και μετά το παιχνίδι έχει άλλη 1 ώρα, αν δεν είσαι καλός παίκτης με το PlayStation γενικά. Ναι, έχει, πώς το λένε. Τι θα δούμε σε 1 σεζόν από τη Σάντα Μπάρμπαρα. Ας μου εξηγήσει κάποιος αυτό. Θα γράψτε μου ένα σχόλιο από κάτω με το τι θα δούμε σε 1 σεζόν για τη Σάντα Μπάρμπαρα. Και θα παρατάω το podcast. Το παρατάω. Εντάξει. Δεν θα σχολιάσω ξανά ποτέ σειρά και ταινία. Εγώ τους έχω ικανούς να φάνε 6 επεισόδια πάλι, να βλέπουμε Άμπη, να φτάσουν στο 6ο επεισόδιο εκεί που ήταν με την Έλλη και να το αφήσουν πάλι με τον πυροβολισμό. Και να πούνε, σας τη φέραμε. Πιθανόν αυτό θα γίνει. Εγώ αυτό φαντάζομαι ότι θα γίνει. Ωραία. Ίσως να σου δείξει και λίγο ακόμα μετά, αλλά αν όντως βγει τέταρτη σεζόν, δεν θα μας δείξει Σάντα Μπάρμπαρα. Καθόλου. Δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι πολύ μικρό το κομμάτι που μένει στο τέλος. Δεν ξέρω τι σάλτσες θα βάλουν. Εκτός αν βάλουν σάλτσες στην ιστορία της Άμπη. Δεν ξέρω. Να πω τώρα κάτι τελείως άσχετο. Ναι. Θυμάσαι τις παλιές καλές εποχές. Ναι. Παλιές εποχές. Παλιές, ναι. Που βλέπαμε κάτι σεζόν. Είχαν 22 επεισόδια. Από 45 λεπτά. Εγώ έλεγα πράγματα. Εγώ αυτά μεγάλωσα. Ένα επεισόδιο εβδομάδα έβλεπες. Άλλαξε μετά αυτό. Ναι. Άλλαξε μετά αυτό. Άλλαξε, ναι. Και βλέπαμε 10 επεισόδια τη σεζόν. Ναι. Τα οποία όμως, το καλό Netflix, το OG, ο φίλος μας στο Netflix, τα έβγαζε όλα μαζί. Και γεννήθηκε το λεγόμενο binge watching. Σωστό. Καλά τα λέω μέχρι εδώ. Μια χαρά τα πας. Πού θες να καταλήξεις, δεν ξέρω, αλλά πάμε. Και ξανά άλλαξε μετά αυτό. Βεβαίως. Και άρχισαν πάλι να βγαίνουν ένα επεισόδιο την εβδομάδα. Ναι. Και εντάξει, πλέον είναι λίγες οι σειρές που βγαίνουν όλες μαζί. Κυρίως δηλαδή μόνο το Netflix. Ναι. Γιατί δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλη σειρά πλέον που να στην πετάει ολόκληρη σε όλη τη σεζόν, ας πούμε, κάτσε να κάνεις binge watch. Και τώρα έχουμε φτάσει σε ένα σημείο στο οποίο βγάζεις ένα επεισόδιο την εβδομάδα και βγάζεις σε μία σεζόν 7 επεισόδια. Γιατί? Γενικά δεν ξέρω τι έχει γίνει. 7. Με το Hollywood Κάνε γενικότερα 12 ρε μαλάκα. Και έχει σταματήσει ρε παιδί μου έτσι
Δεν ξέρω, έχουν ανέβει τα κόστη. Δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί έχει σταματήσει αυτή η νοοτροπία των 20 επεισοδίων σε κάθε σειρά. Ας μην είναι 20. Εντάξει, 20 μπορεί να είναι too much. Εντάξει, του Ας μάτι. είναι 12. Κάποτε δεν ήταν όμως του μάτι. Ισχύει, Δηλαδή ναι. τα βλέπεις οριακά τα κατάπινες. Δηλαδή μιλάμε. Συμφωνώ. Εμείς όταν αποφάσισε το Netflix να κάνει binge watching 10 επεισόδια, εμείς είχαμε κάνει binge watching ολόκληρη τη σεζόν του 24 να πούμε. Μέσα σε μια μέρα. Και 2 σεζόν μπορεί να έβλεπες. Μας είχαν βγει τα μάτια να πούμε. Να βλέπουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Prison break, δεν ξέρω και εγώ τι γίνεται. Δηλαδή. Εντάξει, δεν ξέρω. Κάποιες σειρές, τους ταιριάζει, το χρειάζονται. Γενικά, γιατί ακολουθείτε πλέον αυτό το format, δεν καταλαβαίνω. Προφανώς έχει να κάνει με το Hollywood. Και όχι μόνο αυτό. Βγάζεις 7 επεισόδια μόνο. Γιατί, να μην θυμηθώ τώρα ότι υπήρχαν κάποιες σειρές, τύπου 24, ας πούμε, ή κάποιες άλλες αντίστοιχες. Σεπτέμβριο με Μάιο βγάζαν 22 επεισόδια και Σεπτέμβριο ξανά επόμενη σεζόν. Άλλα 22. Πάρτα. Αλλά το ότι τώρα γενικά βγάζεις πρέπει 7. για την κάθε σειρά να βγάζουν 6-7 επεισόδια ή και 10 και μετά περιμένεις άλλα 3 χρόνια. Δηλαδή βλέπετε τι έχει γίνει. Να σου πω κάτι, πάρε παράδειγμα και με το Stranger Things. Φίλε, το Stranger Things όταν βγήκε, νομίζω ήμουν φοιτήτρια, Αλεξάνδρα. Ναι, πρέπει να βγει και 10 χρόνια πριν η πρώτη σεζόν, νομίζω. Κάπου τόσο. Φοιτήτρια. Και να πω ότι είχε 10 σεζόν, να πω ναι, περάσαν 10 χρόνια. Αλλά. Ναι. Και ακόμα, νομίζω ακόμα δεν έχουμε. Τώρα βέβαια σήμερα έχει ένα to do, κάτι τέτοιο που γίνεται στη Βραζιλία, κάπου εκεί που γενικά σαν. Ρε παιδί μου πάνε διάφοροι από τις σειρές του Netflix για να προωθήσουν το υλικό, προφανώς να δείξουν teasers ή trailer ή να ανακοινώσουν ημερομηνίες κτλ. Οπότε πιθανολογώ ότι από αύριο. Που θα ξέρουμε κάτι. Θα ξέρουμε σίγουρα για το Stranger Things, σίγουρα θα ξέρουμε. Μπορεί να έχουμε και πρώτο teaser ή trailer. Επιτέλους θα πω εγώ, έτσι. Το ίδιο και για το One Piece. Ενθουσιάστηκα. Το live action. Ναι, το live action. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί πρέπει να περιμένουμε ένα χρόνο. Ρε φίλε, πραγματικά δεν ξέρω. Δηλαδή βγάζεις 7 επεισόδια και δεν μπορείς να βγάλεις. Βγάλει τα σε ένα χρόνο. Δηλαδή ξεκίνησε τώρα να βγαίνει Μάρτιο, πότε ξεκίνησε. Του χρόνου το Μάρτιο. Δηλαδή δεν μπορείς να γυρίσεις άλλα 7 επεισόδια μέχρι του χρόνου το Μάρτιο. Εντάξει, υπάρχει και το scheduling conflict, θα πω εγώ. Δεν μπορούσα να το πω. Σιγά μωρέ, που παίζουν όλοι αυτοί. Καλά, εντάξει, δεν ξέρεις επειδή τα βλέπεις εσύ. Μην είσαι. Άσυμος μωρέ. Έλα μωρέ, εντάξει. Μόνο ο Πέντρο Πασκάλ μπορεί να παίζει σε κάτι άλλο. Που είχε τώρα την ταινία με την Ντακότα Φάνινγκ, θα έλεγα. Την άλλη. Ναι, Τζόνσον, κατάλαβα. Μπράβο. Που και αυτός όμως δεν παίζει πια. Δεν θα παίζει την τρίτη σεζόν. Πες θα παίξει, θα κάνει κάμεο. Δεν ξέρω, μωρέ Αλεξάνδρα, τώρα τι συμβαίνει. Κάνε ένα open letter στο Hollywood, ξέρω εγώ. Απίφθινε τις ανησυχίες σου προς τα εκεί. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Δεν έχω. Γιατί τώρα ψάχνεις να βρεις τα φας. Παραγγέλνω Μακ. Θέλετε κάτι? Αυτά είχα να πω. Δεν έχω κάτι άλλο. Δηλαδή η απογοήτευσή μου είναι. Τεράστια. Ναι, είναι τεράστια. Με το δίκιο σου. Κανείς δεν ξέρει. Κάτι άλλο που έχεις να πεις? Είπα ότι είχα να πω. Ανυπομονώ να παίξω τα παιχνίδια. Βέβαια, εγώ τώρα πώς θα παίξω στο Last of Us δεν ξέρω. Κοίταξε να δεις. Θα είναι αυτό μια καινούργια εμπειρία. Ή θα παίζω εγώ και θα βλέπεις και άμα θελήσεις να παίξεις φυσικά παίξε. Ναι. Ή θα παίζει ο Δημήτρης και θα βλέπεις και άμα θέλεις να παίξεις φυσικά παίξε. Η επιλογή του να παίζεις μόνοι σου και να βλέπουμε εμείς δεν παίζει γιατί θα κάνουμε να το τελειώσουμε το παιχνίδι ένα χρόνο. Εντάξει, μπορεί να γίνει και αυτό. Η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο δύσκολο παιχνίδι. Αν δεν είσαι εξοικειωμένος, ας πούμε, να παίζεις. Αλλά άμα εσένα δεν σε πειράζει να κάνεις πιο πολλή ώρα να το παίξεις. Και δεν θέλεις τόσο πολύ να δεις το story, αλλά θέλεις να ζήσεις και το τέτοιο. Εντάξει. Θα δούμε. Γίνεται δηλαδή, δεν είναι τόσο παράλογο, ας πούμε. Οκ. Τι θα μπορώ να πεις τώρα. Αυτά είχα να πω για τον Last of Us. Δεν έχουμε σχόλια του κοινού γιατί η Αλεξάνδρα δεν έχουμε δυστυχώς γιατί ξεχάστηκα. Δεν ξέρω τι θα σχολιάσουμε επόμενο, αν σχολιάσουμε επόμενο κάτι σύντομα. Ούτε κι εγώ ξέρω. Και καλύτερα να μην υποσχεθείς κιόλας και τίποτα γιατί βαριέσαι, άστο καλύτερα να πάει στα κομμάτια. Αλλά αυτό, ας ελπίσουμε ότι θα μας ακούσετε ξανά σύντομα. Κάποια στιγμή, ίσως. Κάποιο φινάλε δεν θα κάνουμε. Κάποιο. Για αυτή τη σεζόν. Που τελειώνει. Ναι, για αυτή τη σεζόν που βγάλαμε και 3 επεισόδια. Εντάξει τώρα. Καμιά δεκαριά έχει. Τι λες ρε. Αποκλείεται. Ναι, και όμως έχει. Ακραίο. Άστο. Ακραίο. Και έχω κι άλλο ένα να ανεβάσω. Οπότε μπορεί να έχει και 11. Και 12. Ζούμε μεγάλες στιγμές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε για άλλη μια Πέμπτη. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Αυτά. Ελπίζω στο επόμενο να είμαι λίγο πιο ευχάριστη. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Καλά. Δύσκολο πες. Δύσκολα. Εμάς ρωτήστε καλύτερα. Της μαμάς σου. Της δικιάς σου.